Τώρα πρέπει να ακούγομαι. Λοιπόν, θέμα με τις καρέκλες. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλες και όλους. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ για ένα στρογγυλό τραπέζι που, όπως θα δείτε, έχει μια ιδιαιτερότητα. Ο τίτλος είναι «Ο καθημερινός τόπος και οι πρακτικές του μέσα από τη ματιά της θεατρικής σκηνής». Εγώ είμαι η Ειρήνη Μίχα, διδάσκω στη Σχολή Αρχιτεκτόνων του MEP και είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ για να μπορέσω να παρακολουθήσω αυτή τη συζήτηση, μολονότι θα προσπαθήσω να παρεμβαίνω όσο λιγότερο γίνεται, αναλαμβάνοντας μόνο αυτόν τον άχαρο ρόλο του να διατηρήσουμε το χρόνο, με σκοπό να συμβάλλουν όλες και όλοι που είναι εδώ προσκεκλημένοι και στους 3 κύκλους συζητήσεων που θα κάνουμε, αλλά και να μείνει χρόνος για κάποιες σκέψεις από την αίθουσα. Ξεκινάω πρώτα απ' όλα να καλωσορίσουμε εδώ και τους καλεσμένους μας. Είναι μαζί μας η Αντιγόνη Γύρα, που είναι χορογράφος. Εντάξει. Είναι ο Νίκος ο Καραθάνος, που είναι σκηνοθέτης και ηθοποιός. Η Δανάη Λεωδάκη, που είναι θεατρική συγγραφέας και σκηνοθέτηδα και διδάκτορας ανθρωπογεωγραφίας και ερευνήτρια πολιτικής οικολογίας στο Imperial College στο Λονδίνο. Ο Δημήτρης ο Μπαμπίλης, που είναι σκηνοθέτης και δραματουργός. Και η Άννα Ιτσάκου, που είναι θεατρική δημιουργός, καλλιτέχνηδα τοπιακών performance και ανεξάρτητα ακαδημαϊκή ερευνήτρια με έμφαση στην πρακτική της παραστατικής τέχνης. Και βέβαια η Αναστασία Χριστάκη, που είναι υποψήφια διδακτόρισα στη Σχολή Αρχιτεκτόνων του MEP, η οποία και εμπνεύστηκε και οργάνωσε αυτή τη συνάντηση με αφορμή τη διατριβή της ως μια ενακτήρια συμμετοχική διαδικασία διερεύνησης, μέσα από την οποία ευελπιστεί να οριμάσουν και τα αρχικά της ερωτήματα. Προσωπικά και από την θέση της συνεργασίας μου μαζί της ως επιβλέπουσα στην διδακτορική της διατριβή, βρήκα αυτή την ιδέα και ευρηματική και πολύ φρέσκια, όχι μόνο γιατί πιστεύω σε αυτά τα πολύ πιο ανοιχτά συμμετοχικά ερευνητικά εργαλεία, αλλά και γιατί μ' αρέσουν οι ανατροπές και επειδή συνηθίζουμε στα συνέδρια να ερχόμαστε να παρουσιάζουμε τα αποτελέσματα μιας έρευνας ή έστω μιας έρευνας εν εξελίξη, πιστεύω ότι είναι μια μεθοδολογική πρόταση, επιλογή έκθεση στο κοινό μέρους της ίδιας της ερευνητικής διαδικασίας, και κατά τη γνώμη μου με μια βαρύνουσα σημασία σήμερα που η ακαδημαϊκή συνθήκη τείνει να γίνεται όλο και πιο ανταγωνιστική. Εξάλλου σε μια μεθοδολογική πρόταση αποσκοπεί και το ίδιο το διδακτορικό της Αναστασίας, συνδυάζοντας θεωρία και πράξη μέσα από την αλληλεπίδραση και τη συνομιλία της μελέτης της πόλης με τις παραστατικές τέχνες, με άξονα τους καθημερινούς μας τόπους. Δεν λέω περισσότερα, εδώ είναι να μας τα πει η ίδια. Εγώ θα πω μόνο 2 λόγια για τη σημερινή διαδικασία. Το στρογγυλό τραπέζι θα αναπτυχθεί σε 3 θεματικούς άξονες με αντίστοιχους κύκλους τοποθετήσεων. Σε κάθε κύκλο θα τίθονται ανοιχτά ερωτήματα και έχετε το χρόνο περίπου 3 με 5 λεπτά για κάθε ερώτημα να απαντάτε. Μπορείτε σε κάποιο ερώτημα λίγο λιγότερο, σε κάποιο περισσότερο. Στόχος είναι να κρατήσει κάθε θεματική ενότητα περίπου 20 λεπτά, ώστε να κλείσουμε περίπου σε 1,5 ώρα και με κάποιες παρατηρήσεις από το κοινό. Και σου δίνω το λόγο. Ωραία, δεν θα φλιαρίσω καθόλου. Αρχικά ένα μεγάλο ευχαριστώ και από την πλευρά μου, αρχικά στην κυρία Μίχα που θα έχει και το δύσκολο ρόλο κάπως να συντονίσει με τόσους και τόσους ομιλήτρες εδώ, και σε εσάς που δεχτήκατε την πρόσκληση, γιατί κάπως η ματιά σας μας είναι πολύτιμη και στο συνέδριο, γιατί αυτές οι αναζητήσεις γύρω από το χώρο, την πόλη και όλες τις διεκδικήσεις και αλληλεπιδράσεις αυτών μας είναι πολύ χρήσιμες. Εντάξει, δεν χρειάζεται κάπως εδώ νομίζω να αποδείξουμε γιατί είναι σημαντική η συσχέτιση των πιο θεωρητικών ματιών και σπουδών γύρω από το χώρο με την πρακτική των παραστατικών τεχνών. Το έχουν κάνει πολλές θεωρητικοί πολύ καλύτερα από μένα από το να προσπαθήσω να το κάνω τώρα. Παρ' όλα αυτά, για παράδειγμα, ο πολύ αγαπημένος όλων των αρχιτεκτόνων, Ανρί Λεφέβρ, έχει πει ότι η πόλη υπήρξε ταυτόχρονα ο τόπος και το πλαίσιο, το θέατρο και το στοίχημα των πολύπλοκων διεργασιών που συμβαίνουν μέσα της.
Και αντίστοιχα και ο κύριος Σταυρίδης, που είναι και αυτός πολύ αγαπημένος μας και έχει ασχοληθεί καθηγητής με αυτές τις συσχετίσεις, έχει διατυπώσει ότι η καθημερινότητα εμπεριέχει εξαιρετικά ποικίλες μικροτακτικές και δράσεις που καθιστούν το δρόμο σκηνή, τροφοδοτώντας έτσι δρόμενα προσέγγισης, οριοθέτησης και διαπραγμάτευσης. Μπορούμε να πούμε ότι η πόλη δεν είναι μία. Είναι ένα πεδίο, είναι πολλαπλή και είναι πεδίο συγκρούσεων, συνυπάρξεων, συναντήσεων και πολλαπλών βλεμμάτων. Οπότε είτε ως φαντασιακό πεδίο, είτε ως πραγματικός χώρος στον οποίο περπατάμε, ζούμε και κινούμαστε, είτε και ως σκηνογραφία, πολλές φορές, ο χώρος γίνεται ταυτόχρονα υλικό πλαίσιο, αλλά και ένα πεδίο αναστοχασμού. Κάθε παράσταση βγαίνει έξω, είτε φυσικά, είτε συμβολικά, είτε φαντασιακά στο χώρο της πόλης μας, όπου εκεί αναδεικνύει και γεννά και πολλά επίπεδα τόπων και νέα σύμπαντα, τα οποία κάποτε μπορεί να επικαλύπτονται, να συναντιόνται ή να μην συναντιόνται, είτε να συγκρούονται. Οπότε σήμερα εδώ είμαστε για να ψηλαφίσουμε με κάποιον τρόπο αυτούς τους νέους τόπους που παράγονται και κυρίως τη διαδικασία της δημιουργίας, όπου η πραγματικότητα προσλαμβάνεται ως υλικό από τον έξω κόσμο, από τη ματιά και τη γραφή του και της δημιουργού, διαπλάθεται και παίρνει σώμα και ζωή στην ομάδα που το λειτουργεί και το φέρνει εις πέρας, αναβιώνει στη ματιά του θεατή, ενδεχομένως αμφισβητείται, μετασχηματίζεται και ξαναεπιστρέφει, στην πραγματικότητα και το χώρο. Νομίζω ότι δεν θα πω άλλα. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε με έναν πρώτο κύκλο τοποθετήσεων, διατυπώνοντας έτσι μία πρώτη ερώτηση. Η θεματική, του πρώτου κύκλου αφορά στον καθημερινό τόπο και τις πρακτικές του και τη σχέση, της πόλης και της καθημερινότητας με τις τέχνες και την πόλη ως αφετηρία της δημιουργίας. Οπότε θα εστιάσουμε στο πόσο χώρος και η καθημερινότητα επηρεάζουν το έργο σας. Και η πρώτη ερώτηση, προς συζήτηση είναι: πώς επιδρά ο καθημερινός τόπος, η ζωή της πόλης και οι σχέσεις εντός της στη δική σας δουλειά. Εδώ να σημειώσουμε ότι σκεφτόμαστε την χωρική κλίμακα από το σώμα, από την διάσταση του σώματος μέχρι και την παγκόσμια κλίμακα. Οπότε δίνω το λόγο σε εσάς. Ναι, τώρα είναι η πρώτη ερώτηση, οπότε δεν ξέρω πώς θα θέλατε να ξεκινήσετε. Θέλετε να ξεκινήσετε έτσι, ναι. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ ενδιαφέρον για μένα το να βρίσκομαι εδώ, γιατί εκτός από σκηνοθέτης και δραματουργός είμαι και για λίγες μέρες ακόμα φοιτητής στο μεταπτυχιακό του Πολυτεχνείου Σχεδιασμός Χώρος Πολιτισμός, από το οποίο σε λίγο θα διαγραφώ. Ναι. Αλλά αυτό το κάνει ακόμα πιο ενδιαφέρον που είμαι εδώ. Είναι σαν έτσι ένα ωραίο κύκνιο άσμα, τις σχέσεις μου με αυτό το μεταπτυχιακό. Και ευχαριστώ πολύ και τους συνομιλητές, ανυπομονώ να τους ακούσω. Λοιπόν, αν έχει νόημα για μένα να πω τη δικιά μου οπτική, είναι για να αφηγηθώ τη διαδρομή της με την έννοια ότι δεν ήταν κάτι σταθερό, είναι κάτι που εξελίσσεται, ένας ανοιχτός διάλογος στα 4 λεπτά που μου έχουν απομείνει. Αλλά θα επανέλθουμε, έτσι. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν όταν το 2011, κάπου εκεί, μέσα στις αλλεπάλληλες πορείες των αγανακτισμένων, έμαθα ότι ο Ελευθερουδάκης κλείνει, οπότε σκέφτηκα ότι είναι μια ωραία ευκαιρία να κλέψω ένα βιβλίο και είχα ακούσει για αυτό το βιβλίο του Μισελ Ντεσερτό, επινοώντας την καθημερινή πρακτική. Τότε η σχέση μου με την αρχιτεκτονική, με τον λόγο γύρω από την αρχιτεκτονική και την παραγωγή του χώρου και όλα αυτά, ήταν να βρίσκω κείμενα που μετά θα μπορούσα να ενσωματώνω στις παραστάσεις μου ή στις δραματουργίες. Είχα πετύχει ένα κομμάτι από τον Ντεσερτό και σκέφτηκα ότι μάλλον όλο το βιβλίο θα έχει ενδιαφέρον να το αποσπάσω από το βιβλιοπωλείο που κλείνει. Έκατσα και το διάβασα σχεδόν όλο μέσα στο βιβλιοπωλείο, γιατί επέτυχα αυτό το κεφάλαιο για το περπάτημα. Αν το θυμάστε, ο Ντεσερτό προτείνει πως το να περπατάς στην πόλη είναι αντίστοιχο με το να γράφεις, με το να μιλάς. Το βάδισμα, το βήμα είναι η λέξη και πάει λέγοντας. Ίσως να τα θυμάστε. Αυτό τότε συνέπεσε με την εμπειρία μου, το να περπατάω, όπως όλοι μας, οι περισσότεροι μας, με τις ώρες στο πλαίσιο των διαδηλώσεων και μετά να φεύγω από εκεί και να πηγαίνω να κλείνομαι σε ένα μαύρο κουτί για να κάνω την όποια πρόβα. Και
λίγο πριν συναντήσω την Άννα, σκέφτηκα ότι αυτά εδώ ο Ντεσερτό μου προτείνει να τα ενώσω και σε επίπεδο μεθοδολογίας, όχι απλά να κλέψω ένα κείμενο κυριολεκτικά και μεταφορικά για να το βάλω μέσα σε μια παραστασή μου, αλλά να συνομιλήσω με αυτή τη μέθοδο. Συνέπεσε με συλλογικές αγωνίες που ρωτούσαμε γιατί να φύγουμε από την πορεία για να πάμε να κάνουμε την πρόβα στο θέατρο, μιλώντας για αυτά μέσα στο θέατρο, και να μην κάνουμε την πρόβα εδώ ως μια συζήτηση συμμετοχική, ως ένα ανοιχτό γεγονός. Κάπως έτσι λοιπόν, και με την συνδρομή και τη φιλοξενία Άιλα και υλικά της Άννας, ανέπτυξα αυτό το εργαλείο που έχω ονομάσει Pedifestation. Manifestation είναι η έκφραση των χεριών σε μια κυριολεκτική μετάφραση. Pedifestation, η έκφραση των ποδιών. Πώς λοιπόν μπορούμε να κάνουμε πρόβες περπατώντας, κυριολεκτικά, κυρίως τότε, στην αρχή, για να μην διαχωρίζουμε το πολιτικό πεδίο της δραστηριότητάς μας από το δημιουργικό πεδίο της δραστηριότητάς μας. Αφού η πολιτική είχε να κάνει τότε με το περπάτημα, χιλιόμετρα επί χιλιόμετρων πορειών μέσα στην πόλη, γιατί το δημιουργικό να μην έχει να κάνει και αυτό με το περπάτημα. Και αυτό σιγά σιγά, και τελειώνω, εξελίχθηκε στο ανεξαρτήτως του τι είδους έργο ανεβάζω, αν πρόκειται για μια πρωτότυπη δραματουργία, αν ανεβάζω ένα κλασικό κείμενο, αν είναι ένα σύγχρονο έργο. Η διαδικασία του περπατήματος στην πόλη είναι η βάση γύρω από την οποία αναπτύσσεται η πρόβα. Το σύντομο παράδειγμα λέει ότι, δεν θα σας πω την πρωτότυπη δραματουργία, το δύσκολο να το φανταστούμε είναι στην κλασική. Όταν ανέβασα τη Θηβαΐδα του Ρακίνα, η δικιά του εκδοχή πάνω στις Φίνισσες, δηλαδή φανταστείτε Αντιγόνη, Κρέοντα, Ιωκάστη, Ετεοκλήπολη, Νίκη, με κάποιες παραλλαγές και απουσία χορού. Η παράσταση παρουσιάστηκε στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά το 1922. Οι πρόβες εμπεριείχαν πολλά περπατήματα μέσα στην πόλη, κατά τη διάρκεια των οποίων και κυριολεκτικά κάναμε πρόβα, περπατώντας, δηλαδή δουλεύαμε τα κείμενα, τις σχέσεις, τις συνθήκες, αλλά και ερχόμασταν σε μια συνομιλία με το πεδίο της πόλης, αντίστοιχα δηλαδή με ένα σερφάρισμα που θα έκανες το βράδυ πριν κοιμηθείς για να βρεις υλικό για το έργο σου, ή με μια επίσκεψη σε ένα συνέδριο, σε μια βιβλιοθήκη. Για μας ο κόσμος από τον οποίο αντλούσαμε τα όποια γεγονότα ήταν η πόλη. Τα περπατήματα μέσα από μια πολύ συγκεκριμένη διαδικασία, ας πούμε, δεν θέλω να πω κανόνων, συνθήκων, με σκοπό να μας συνδέσουν με αυτό που ούτως ή άλλως είναι το επίκεντρο της δουλειάς μου, ο δημόσιος διάλογος, η δημόσια σφαίρα. Αντιλαμβάνομαι δηλαδή, αντίθετα με τους δασκάλους μου που με εμπνέουν, όχι την πόλη ως θέατρο, αλλά το θέατρο ως πόλη. Ως ένα υλικό και άειλο πεδίο, όπου διάφορες φωνές έρχονται να συναντηθούν, να αναιρεθούν, να αλληλοδιαμορφωθούν, να συγκρουστούν, δημιουργώντας τελικά ευκαιρία για διάλογο, για αυτό το δάσος των πιθανότητων που είναι η πόλη, να αντιστοιχηθεί αυτό και στο θέατρο. Να καταλάβουμε με λίγα λόγια ότι αυτά που μας απασχολούν ήδη την πόλη, η πόλη ήδη μιλάει για αυτά και εμείς είμαστε η ηχό της στη σκηνή. Άρα όχι θέατρο δρόμου, θέατρο στον δρόμο, με τον δρόμο. Μέσα ή έξω το ίδιο κάνει. Πολύ καλός και πολύ στο χρόνο. Μπράβο. Δεν είναι. Ωραία. Εγώ μπορεί να είμαι και πιο σύντομη. Καταρχάς, ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση και τους συνομιλητές, συνομιλήτριες, όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα. Λοιπόν, επειδή εγώ είμαι και αρχιτεκτόνισσα και είμαι και γεωγράφος και πολιτική οικολόγος και ερευνήτρια κτλ., θα προσπαθήσω να κάνω focus στα έργα, έτσι ώστε να μην διολυσθένω στην άλλη μου ταυτότητα. Οπότε έχω φέρει και κάποιες φωτογραφίες έτσι για να τα θυμάμαι και να τα αναφέρω. Σε σχέση λοιπόν με το πρώτο ερώτημα, θέλω να μιλήσω για μένα, ας πούμε, και για το πώς δουλεύω, ότι πολλές φορές όντως παίρνω έμπνευση από σκηνές πόλης, από πράγματα που γίνονται στην πόλη και από πραγματικά περιστατικά που είτε έχουν συμβεί σε μένα, είτε τα έχω δει να συμβαίνουν, είτε έχουν συμβεί σε φίλους, γνωστούς ανθρώπους που μου τα έχουν μεταφέρει. Τώρα αυτό λέω από την αρχή, πριν γράψω ένα έργο, δηλαδή ως θεατρική συγγραφέας.
στο πρώτο μου έργο, στο Hyperspace, αλλιώς υπήρχε μία σκηνή η οποία το έργο γενικά πραγματευόταν να πάει κάποιος στο εξωτερικό, να ζει στο εξωτερικό ή όχι, αυτό ήταν το θέμα. Και ήταν μία σκηνή που μου είχε συμβεί, περπατώντας μία μέρα στο δρόμο, ένας κύριος με σταματάει και μου λέει «Το βλέπεις το δέντρο?» Εγώ έτρεχα πολύ, ήμουν πολύ βιαστική και λέω «Τι, ποιο δέντρο?» Μου λέει «Αυτό το δέντρο εδώ», μου λέει «Άμα ήμασταν στην Ιαπωνία θα ήταν δεμένο με 5 σκοινιά και εδώ το έχουν αφήσει στραβό». Και λέω «Τι μου λέει?» Γιατί με σταμάτησε ένας κύριος 7 η ώρα το πρωί που τρέχω στη δουλειά μου να μου πει για το στραβό δέντρο. Κάποια χρόνια μετά όμως, κάπως αυτό το έβαλα μέσα στο έργο αυτό, σαν μια σκηνή που ένας άνθρωπος, ας πούμε, περπατώντας στην Αθήνα, ακούει αυτό το πράγμα, ενώ ένας άνθρωπος που είναι στη Γερμανία βλέπει ένα δέντρο δεμένο με 5 σκοινιά, ας πούμε. Και για να δείξω αυτή τη διαφορά. Θέλω σε αυτή τη... Αλλά έχει και ένα ενδιαφέρον, νομίζω, πώς από το προσωπικό βίωμα που είναι αυτό, ότι περνάω στο δρόμο και κάτι μου συμβαίνει ή συμβαίνει σε κάποιον και μου το μεταφέρει, πώς περνάμε και σε ένα συλλογικό βίωμα, στο οποίο μπορεί να βοηθήσουν και οι βιβλιογραφικές αναφορές και τα λοιπά, που είναι το θέμα της επόμενης ερώτησης. Και αυτό μετά πώς γίνεται και σκηνογραφική αναφορά, ας πούμε. Οπότε θα ήθελα να πω λίγο για αυτό το έργο, για το «Αυτές που δεν προλάβατε», που ήταν ένα έργο για την έμφυλη βία και για τη γυναικεία φιλία. Αυτό το έργο, το σκηνογραφικό του, η σκηνογραφική του ιδέα, ας πούμε, ήταν 4 αντικείμενα, που το κάθε αντικείμενο όμως κάπως συμβόλιζε και ενεργοποιούσε, ας πούμε, με έναν τρόπο, ένα τύπο χώρου. Ας πούμε, αυτό εδώ το αντικείμενο που είναι με ένα δέντρο, ας πούμε, σαν νερατζιά, ήταν κάπως ο δημόσιος χώρος. Τώρα τα άλλα δεν τα έχω βάλει στη φωτογραφία, αλλά υπήρχε άλλο ένα που ήταν ένα πλυντήριο και ήταν ο οικιακός χώρος, ένα που είναι ένα μπαρ και είναι ο χώρος της διασκέδασης, ας πούμε, και ένα που ήταν μία συρταριέρα και ήταν ο εργασιακός χώρος. Επομένως, ήταν 4 χώροι που οι γυναίκες δέχονται με έναν τρόπο, ας πούμε, έμφυλη βία και ζουν, ας πούμε, τα έμφυλα στερεότυπα και τα λοιπά. Επομένως, ενεργοποιούσαν αυτά τα 4 σκηνικά στοιχεία από μία ιστορία που έχει να κάνει με αυτό. Οπότε, γύρω από το αντικείμενο που συμβόλιζε εντός εισαγωγικών το δημόσιο χώρο, είχαμε μία ιστορία με μία γυναίκα που βιώνει έμφυλη βία στο δημόσιο χώρο. Αυτό ήταν μία ιστορία που μου την είχε πει μια φίλη μου, που της είχε συμβεί πραγματικά. Ωστόσο, για παράδειγμα, αν δεν ήμουν στην αρχιτεκτονική να κάνω το μάθημα της κυρίας Μίχα και της κυρίας Βαΐου, το φύλο και χώρος, μπορεί να μην το επεξεργαζόμουν με τον τρόπο που το επεξεργάστηκα και να γίνει και μετά αυτή η σκηνογραφική αναφορά στους διαφορετικούς χώρους. Και μετά... Τι ήθελα να πω μετά για αυτό το έργο? Ναι, ότι μετά μέσα από το κείμενο βάζει, ας πούμε, αυτές τις 4 ηρωίδες να κάνουμε μια διαφορετική πορεία στην πόλη μέχρι να συναντηθούν σε αυτό το παγκάκι, ας πούμε, όπου εκεί ακούμε για αυτή την πόλη πώς είναι και τι, ας πούμε, δυσκολίες δημιουργεί στην καθεμία. Και πιο μετά ακόμα, όταν αυτές αποφασίζουν να κάνουν μια φεμινιστική οργάνωση, ο δημόσιος χώρος εντός εισαγωγικών γίνεται και κάπως ο χώρος της διαμαρτυρίας. Και με αυτά τα flyer που πετάχτηκαν, ας πούμε, και μετά μείνανε από τη μέση του έργου και μετά στη σκηνή, κάπως πήγαμε σε ένα... Γίνεται πια εντελώς δημόσιο, η σκηνή γίνεται δημόσιο, ας πούμε. Γίνεται η ίδια η σκηνή δημόσιος χώρος, γιατί αυτές πια έχουν μια δημόσια δράση, ας πούμε, και συμμετέχουν στο δημόσιο λόγο. Αυτό ήθελα, δηλαδή, να κάνω focus σε αυτό το έργο, σε αυτή την ερώτηση, για να μην θεωρητικολογήσω. Αυτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Κάτσε να μαζέψω τα μυαλά μου να δω τι θα σας πω. Στο έργο μου η πόλη δεν με απασχόλησε ποτέ, γιατί με απασχολεί όλες τις άλλες ώρες. Εγώ είμαι λίγο πιο παλιότερος, οπότε λίγο μεγάλος στο Μαρούσι. Ήτανε χωράφια, τα σπίτια ήταν αυθαίρετα και όλα είχαν ένα πρόσωπο. Είχαν μια διαφορετική καγκελόπορτα, ένα διαφορετικό περίπατο να φτάσει στο σπίτι, μια διαφορετική φυτοκομεία, άσχετα ήταν φτωχά ή πλούσια. Όλα αυτά σιγά σιγά καταστραφήκανε και γίναν πολυκατοικίες με Leylands γύρω-γύρω. Και οι άνθρωποι κρυφτήκανε. Κατεβαίναμε στην Αθήνα και θεωρούσα ότι η Αθήνα είναι αυτή η γωνία που στίβει στην οδό Κάνικος και βλέπεις το άγαλμα της Αθηνάς
το ψηλό, στο πεδίο του Άρεως, που είναι το μόνο άγαλμα της Αθηνάς στην Αθήνα. Και είναι αφιερωμένο στους Νεοζηλανδούς και Αυστραλούς πεσόντες στον πόλεμο. Δεν έχει άλλο άγαλμα της Αθηνάς. Αυτό θεωρούσα πόλη, μικρό παιδί. Ζω στην πόλη, ζω στα Εξάρχεια 17 χρόνια. Ζω λίγο παραπάνω, 3 όμως παραπάνω, 15 χρόνια. Την περπατώ, την ξέρω καλά, πολύ καλά. Ίσως καλύτερα από κάποιον άλλον, κάθε άλλον. Και γι' αυτό πάντα αναρωτιέμαι ότι αυτούς που εκλέγουμε ποτέ δεν περπατάνε. Ποτέ δεν την ξέρουν, ποτέ δεν τη γνωρίζουν. Θυμάμαι την πλατεία Κοτζιά να είναι γεμάτη λουλουδάδικα και γεμάτη κόσμο. Μια φορά είχα πάει με τη μάνα μου και περνάγαμε και την αλλάξανε και λέει, τι είναι αυτό παιδί μου, δεν μπορεί να κάτσει άνθρωπος εδώ. Και όντως δεν μπορούσε και δεν μπορεί ακόμα. Περιστέρια κάθονται. Η πόλη είναι η ζωή και κάθε πόλη που δημιουργήθηκε, ειδικά τους προηγούμενους αιώνες, πάντα ήταν μια παράσταση. Μια παράσταση στο κέντρο της, για το έθνος, την ιστορία της, τους ανθρώπους της. Έτσι φτιάχτηκε. Έτσι είναι και η Ακρόπολη απέναντι μας. Μια εμπειρία, μια θέαση και μια παράσταση. Το κτίριο κοιτάει τη Σαλαμίνα, την ιστορία και οι άνθρωποι ανεβαίνοντας κοιτούν την πόλη τους. Αυτό όλο που χάθηκε όσον αφορά το θέατρο πάντα με σύγχυζε να το φέρω την πόλη μέσα. Και πάντοτε αναρωτιόμουν τι είναι πόλη, τι είναι πολίτης και τι είναι πολιτικό. Γιατί είναι πολιτικό να μιλάω για τα κόμματα και γιατί δεν είναι πολιτικό να μιλάω για αυτό που νιώθω. Και το πώς είμαι και το πώς δίνομαι και το πώς φέρομαι και το τι θέλω. Γιατί αυτό δεν είναι η άποψή μου, γιατί δεν συζητάει ένα διάλογο πολιτικό και μόνο μια άποψη κομματική. Διαγράφει τη λέξη πολιτική. Θα μπορούσα πάρα πολύ ώρα να μιλάω για την πόλη, γιατί με έχει συγχύσει πάρα πολύ και ζω σε μια τρέλα, διότι βλέπουμε θέατρα και πράγματα τα οποία απεικονίζουν τέχνη, πια τέχνη που είναι λίγο σαν τον τόπο καταγωγής μου, την Βρετανία, στην οποία όλα τα κτίρια που χτίζονται, τα καινούρια, είναι νεραϊδοχώρια, είναι εξωτικοχώρια, είναι μια διακόσμηση τρόλ, γκρέμλιν, κάτι άλλο. Τι είναι από εκεί. Αλλά αυτό κάνουνε. Είναι κάτι παιδότοπους με κάτι νεράιδες, μη του τόπου, μη αυτά. Κάτι περίεργα πράγματα, σαν να μην ξέρεις που είσαι. Σαν να μην ξέρεις πώς να συνεχίσεις το πατέρα σου στην πέτρα που την πήρες να την πας που. Όταν λέω πόλη και τόπο, πηγαίνω περισσότερο στον τόπο και πηγαίνω περισσότερο στο ότι ζούμε αντάμα και μαζί. Αυτό με ενδιαφέρει. Και με ενδιαφέρει πολύ σε σχέση θεάτρου πριν ακόμα χτίσω κάτι, ο ίδιος ο χώρος. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ τα θέατρα που χάνονται. Παλιά, ξέρετε, αναγνώριζε στο θέατρο με ένα μυστικό. Έμπαινες μέσα και όλα τα θέατρα 18ου-19ου αιώνα, ειδικά στο εξωτερικό και ακόμη της Πάτρας και όλα αυτά, και είχαν ένα μυστικό αν είναι καλά. Θυμήθηκα τα θερινά θέατρα τώρα και μην βρίσω. Αυτό είναι. Από τη θέση, με το που μπαίνεις μέσα σε ένα κτίριο, πάντα το μάτι σου πηγαίνει στο κέντρο του άδειου χώρου, στο κέντρο της σκηνής. Όλα συγκλίνουν προς τα εκεί, άσχετα αν είσαι στο θεωρείο, στον εξώστο, στην πρώτη σειρά. Αυτό είναι ένα μυστικό να καταλάβεις ότι ναι, είναι ένα θέατρο. Όλα μαζευτήκανε για να δούνε τι θα γίνει εκεί, στον άδειο χώρο, και όχι το ανάποδο. Να κοιτάμε το δίπλα ή παραπέρα ή να κοιτάς τι. Όλοι μαζευτήκανε για κάτι άδειο. Όλα υπάρχουν αυτά τα κελύφη για κάτι άδειο. Στο άδειο συμβαίνει κάτι. Στο κενό. Το γύρω γύρω μπορεί να διακοσμείται, αλλά στο κενό μας συμβαίνει κάτι. Και ένα κτίριο οφείλει να είναι έτσι φτιαγμένο ώστε να δίνει ουσία και φως στο κενό. Από εκεί και πέρα είναι η ώρα η πόλη και οι πολίτες να συναντηθούν μέσα από το συνειδητό και υποσυνειδητό τους σε όνειρα παραστασιακά. Δεν ξέρω τι να πω. Κάθομαι ακούω και από πού να το πιάσω, έτσι, και όταν στείλατε τις ερωτήσεις λέω τι θα πρωτοπούμε σήμερα. Ευχαριστώ που είμαι εδώ.
Πριν έρθω ήμουν σε ένα μνημόσυνο και ήταν η μητέρα μιας φίλης αγαπημένης συνεργάτηδας, την οποία γνώριζα και έτσι είχα και μια συγκίνηση και μετά πήγαμε για τον καφέ και εγώ εκεί στον καφέ σκεφτόμουν παραστάσεις και λέω κάτι δεν πάει καλά απ' τη μία, απ' την άλλη είναι και μια δικλείδα ασφαλείας αυτή για μένα από όταν ήμουν μικρό παιδί. Και μετά έτσι όταν ερχόμασταν εδώ, έλεγα στα παιδιά στο σανσέρ, μα τι ωραία που είναι εδώ. Εδώ θα μπορούσε να γίνει μια παράσταση. Οπότε θέλω να πω, προσωπικά θεωρώ ότι οποιοσδήποτε χώρος είναι ένα ενδυνάμει παραστασιακός χώρος. Τα τελευταία πολλά χρόνια έχω στραφεί ιδιαίτερα στη δουλειά στο δρόμο και για πολιτικούς λόγους, αλλά και για βιοποριστικούς λόγους. Και σε χώρους μη παραστασιακούς, όπως καφενεία, στοές, παραλίες κτλ. Και είναι πάρα πολύ γοητευτικό. Είναι πολύ γοητευτικό για μένα το ότι περπατάω αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, γιατί περπατάω κι εγώ πολύ, πάρα πολύ, παρόλο που η πόλη μου δεν είναι η Αθήνα. Είμαι προνομιούχα, ζω στα νότια προάστια. Έχουμε κάτι πολύ καλούς πιτονικοκύριδες που έχουν κρατήσει το ενοίκιο 145 τετραγωνικά 500 ευρώ, οπότε δεν φεύγουμε από εκεί. Η πόλη μου λοιπόν είναι εκεί, αλλά και εκεί έκανα και πέρσι διάφορα πράγματα έτσι, για να την οικειοποιηθώ καλύτερα. Αλλά στην Αθήνα νιώθω σαν το σπίτι μου. Γιατί σε κάθε γωνίτσα σχεδόν κάτι έχει συμβεί για μένα πέραν του προσωπικού και στο κομμάτι το καλλιτεχνικό. Οπότε είναι ωραίο αυτό και νιώθω πολύ ευγνώμων. Αυτά. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι λίγο άρρωστη, γι' αυτό βήχω συνέχεια, οπότε συγγνώμη για την διακοπή. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και την ευκαιρία να βρεθώ ανάμεσα σε αξιόλογους συναδέλφους, να μιλήσω για αυτό που μας απασχολεί, τον εξωτερικό χώρο. Νιώθω ότι με τον Δημήτρη είμαστε λίγο ίδια γενιά δημιουργών και καλλιτεχνών, γιατί και εμένα η αφορμή για να βγω έξω και να δουλέψω έξω, το background μου, είμαι θεατρική δημιουργός, δουλεύω με πρακτικές σωματικού θεάτρου, θα λέγαμε με την σύγχρονη ορολογία performance περισσότερο. Αλλά η πρώτη στιγμή που σκέφτηκα ότι θα πάω έξω να δουλέψω, θα δουλέψω με το τοπίο, αυτή ήταν η βασική μου, ας πούμε, ανάγκη τόσο και όχι πόλη, ήταν το 11, με τους αγανακτισμένους, όπου η πόλη ήταν σε ένα πεδίο μάχημο, ας πούμε, και ήταν όντως χαζό να είμαι εγώ μέσα στο στούντιο ή στο θέατρο και να κάνω πρόβες. Ήταν δηλαδή, και υπήρχε όλη αυτή η μεγάλη αναστάτωση στην καλλιτεχνική κοινότητα για το τι συμβαίνει, που έφερε στο προσκήνιο μεγάλα ερωτήματα όσον αφορά την ταυτότητα, όσον αφορά τον οίκο, την πολιτιστική κληρονομιά, όσον αφορά το αίσθημα του ανήκει. Υπήρχε ένα μεγάλο τι συμβαίνει ή τι θα γίνει. Και η δική μου ανάγκη κάπως τέθηκε στο ερώτημα, σαν μια υπόθεση εργασίας δηλαδή, το τι θα γίνει αν εφαρμόσω τη δική μου παραστατική τεχνική, μεθοδολογία, εκπαίδευση, στον εξωτερικό χώρο, στο τοπίο. Τι αφήγημα το τοπίο, σε σχέση με αυτά τα μεγάλα ζητήματα, θα μου δώσει πίσω, τι θα μου πει, πώς θα μου απαντήσει. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα μια διαδικασία που τελικά έγινε η διδακτορική μου έρευνα, μια διαδικασία βασισμένη στην πρακτική, practice-based, όπου όντως συνδυάζω επιστημολογίες της γεωγραφίας και συγκεκριμένα του πολιτισμικού τοπίου, θέτοντας ερωτήματα δηλαδή με βάση αυτά τα πεδία, για να τα απαντήσω μέσα από πρακτικές θεάτρου, παραστατικές πρακτικές. Για μένα η πόλη είναι, εγώ προσεγγίζω την πόλη ως σώμα μέσα από τις δουλειές μου. Και όταν λέω σώμα δεν εννοώ μόνο τη φόρμα, την αρχιτεκτονική, την τοποθέτηση,
Εννοώ το συναισθηματικό αντίκτυπο, το συνειρμικό αντίκτυπο, το παρορμητικό αντίκτυπο. Και ο στόχος μου είναι να δω ποια συμπλέγματα, πλέγματα συγγενειών, συνδέσεων αναδεικνύονται ως το ονείρεμα, ως ένα ονείρεμα που διέπει, και αυτός είναι ένας όρος, ας πούμε, που έχουν χρησιμοποιήσει πάρα πολύ, ο Τιμ Ίνγκολ το έχει χρησιμοποιήσει στην περιβαλλοντολογική ανθρωπολογία. Είναι ένας ηθαγενικός όρος όσον αφορά το ονείρεμα, δηλαδή πόσοι άνθρωποι έχουν φροντίσει να αρθρώσουν, να εκδηλώσουν πρακτικές θρέψης, προστασίας, ασφάλειας, έκφρασης μέσα σε ένα εμβρηθή χρόνο. Μέσα σε ένα χρόνο που δεν έχει παρελθόν, παρόν και παρόν, αλλά κάπως διέπει σαν μια... Μ' αρέσει πάρα πολύ η ιδέα του γεωλογικού χρόνου. Ενός βαθύ χρόνου, που δεν έχει αρχή, μέση και τέλος. Κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή, αυτό που προσπαθώ να κάνω είναι... Είμαι εντάξει με τον χρόνο? Είναι, χρησιμοποιώντας δηλαδή τα παραστατικά καλλιτεχνικά εργαλεία, να δω μέσα από το βίωμα του σώματος, στο χώρο, στο δημόσιο χώρο, ποιο είναι αυτό το σύμπλεγμα συνδέσεων και συγγενειών. Σαφέστατα με ενδιαφέρουν τα αφηγήματα που ήδη εμπεριέχει ο τόπος και θα πω παρακάτω για κάποιες δραματουργίες όπου το αφήγημα ενός συγκεκριμένου τόπου έρχεται πρώτα, αλλά δεν είναι η κινητήριος δύναμη, γιατί είναι πρόθεσή μου να φέρω σε αιώρηση αυτά τα αφηγήματα που ήδη είναι γεγραμμένα στο δημόσιο χώρο. Να δω, να τον αποαντικειμενικοποιήσω, να τον φέρω σε μια ρευστότητα και να δω τι νέα αφηγήματα προβάλλονται στην επιφάνεια ή ενδεχομένως, που πολλές φορές μου έχει συμβεί αυτό, ποια αφηγήματα έχουν αποσιοποιηθεί, έχουν κρυφτεί. Κάπως σαν να είμαι ένας αρχαιολόγος του χώρου. Κάπως έτσι νιώθω, φαντάζομαι τον αυτό μου. Ευχαριστώ. Εξαιρετικά πήγε ο χρόνος στην πρώτη. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ. Τώρα το έσβησες. Έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ πώς μέσα από το δικό σας το λόγο που έχετε έναν άλλο τρόπο να συζητάτε, φαίνονται κάποια πράγματα που εμείς αναγκαζόμαστε να τα βάζουμε σε κουτάκια αυτονόητα και ο χώρος είναι ταυτόχρονα και υλικός και σχέσεις και πολιτικός και περνάτε από το ένα στο άλλο με μια τρομερή ευκολία, το οποίο με συγκίνησε. Αναστασία, νομίζω ότι πρέπει να... Ναι. Θα πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Ήθελα μόνο να κάνω ένα πάρα πολύ μικρό σχόλιο, γιατί μου φάνηκε ενδιαφέρον σε σχέση με την πολλαπλότητα του χώρου, ότι και λεξιλογικά και γλωσσολογικά στο πώς αναφέρεται ο καθένας και καθεμία από εσάς. Γιατί άκουσα λέξεις όπως πόλη, δημόσιος χώρος, τοπίο, τόπος. Οπότε κάπως αυτό μου έμεινε και σαν σκέψη γύρω από το πόσο τελικά όντως θεάσεις του χώρου υπάρχουν. Λοιπόν, η δεύτερη θεματική κάπως εστιάζει στο κομμάτι, στη σχέση των θεωρητικών και πιο επιστημονικών, ας πούμε, προσεγγίσεων με καλλιτεχνικές πρακτικές. Κάπως έχετε λίγο κάνει μια εισαγωγή και έχετε απαντήσει. Και στο πώς χτίζεται δηλαδή μια διαδικασία μιας καινούριας δημιουργίας. Οπότε το ερώτημα είναι ότι όταν ξεκινάτε μια νέα παράσταση, πώς διαμορφώνετε τη δραματουργία και το περιεχόμενο, ποια μεθοδολογία χρησιμοποιείτε και αν σας είναι βοηθητικό, ναι ή όχι, και αν ναι, πώς, να ανατρέχετε σε βιβλιογραφία, θεωρία ή πιο επιστημονικές προσεγγίσεις ευρύτερα που αφορούν ή θέματα της επικαιρότητας ή, ας πούμε, κλάδους όπως κοινωνιολογίες, γεωγραφίες, σπουδές του χώρου κλπ. Ξεκινάω τη μέση. Συγγνώμη να με συγχωρέσετε, δεν το πολύ κατάλαβα το... Ναι. Αν κάπως σας είναι βοηθητικά για τη δουλειά σας, ναι, κάποια επιστημονικά πεδία, ας πούμε, αν διαβάζετε κείμενα, αν αναζητάτε βιβλιογραφικά, είτε από την επικαιρότητα, από το δημόσιο λόγο, από εφημερίδες, πράγματα της επικαιρότητας, είτε από πιο επιστημονικά πεδία. Κοινωνιολογία, ανθρωπογεωγραφία, αρχιτεκτονική, δηλαδή αν κάπως πολιτικές επιστήμες, αν σας είναι βοηθητικά αυτά τα εργαλεία για τη δουλειά σας ή αν ξεκινάτε πιο συνειρμικά και τα δύο, ταυτόχρονα.
Όχι, και τα δύο ταυτόχρονα όλα είναι βοηθητικά. Είσαι σαν παιδί που αναγνωρίζει τον κόσμο σε κάθε παράσταση. Κοιτάς το πόδι του τραπεζιού, κοιτάς την κραυγή του γείτονα απέναντι, κοιτάς πόσο ζεστό είναι το φαΐ. Τα πάντα. Τα πάντα. Μία λέξη κάποιου μπορεί να σε οδηγήσει σε μια χώρα που ποτέ δεν είχες φανταστεί. Πάντα είχα ένα μότο, μια συνήθεια. Όποτε τα βρίσκα δύσκολα και δεν ήξερα τι να κάνω, τι έκανα? Έβγαινα στο δρόμο. Λέω κάπου εκεί έξω θα είναι η απάντηση. Κάπου πήγαινα στα περίπτερα και τα κοίταζα γύρω γύρω. Λέω κάτι θα βρω. Βρήκα. Λέω κάτι θα ακούσω. Θα πάω στο σούπερ μάρκετ. Λέω κάτι θα με συναντήσει. Δεν μπορεί. Κάπου εδώ γύρω κάτι θα είναι. Κάπου κάτι θα είναι. Και ήτανε. Συνεπώς τι κάνω? Φεύγω από τη μοναξιά μου και βουτάω μέσα στα άλλα να βρω απάντηση. Δεν τα καταφέρνω πάντα, αλλά κάτι γίνεται. Κάτι ακούς, μια λέξη, πας στα βιβλιοπωλεία και λες θα κοιτάξω άσχετα βιβλία, θα πάρω όταν έκανα το Βυσσινόκηπο, που θυμάμαι στη Σαντορίνη με τη Λένα, για κάποιο λόγο πήγα να κάνω Βυσσινόκηπο. Ήταν ένα βιβλιοπωλείο εκεί πέρα. Είχε κάτι βιβλία και κόλλησε σε ένα αρχιτεκτονικό βιβλίο που δείχνει τα διαγράμματα της τοπογραφίας της Σαντορίνης με τα υπόσκαφα, όλα αυτά. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Κάτι με τράβαγε. Πήγα 3 φορές. Ξαναπήγα, έφευγα. Δεν κοιμόμουν το βράδυ αν δεν έπαιρνα αυτό το βιβλίο, το οποίο το έχω χάσει. Αν δεν το έπαιρνα. Γιατί πάντα πήγαινε ένα ένστικτό μου. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό που ξεκίναγα. Να δω μια τρύπα, να δω ένα διάγραμμα, να δω ένα αρχιτεκτονικό τοπίο. Αυτό με κυβερνούσε τότε. Και ήμουν ευτυχής που με κυβερνούσε κάτι που δεν καταλάβαινα. Αυτός είναι ένας τρόπος. Απ' την άλλη υπάρχει και ένα ανοιχτό βιβλίο που πάντα είναι ορατό, αρκεί να το αισθανθείς, που σε διαβάζει και το διαβάζεις. Τα κτίρια και οι παρεμβάσεις των άλλων ανθρώπων. Ας πούμε είναι ένα, όταν πηγαίνουμε από τα καμαρίνια της Επιδαύρου στο χώρο του θεάτρου μέσα, υπάρχει ένας διάδρομος στο Κωνσταντινίδη, αν έχετε πάει ποτέ. Κάτι περίεργο σημαίνει και πάντα, αν έχετε προσπαθήσει. Πάμε μαζί και λέμε πάμε στο θέατρο, πάμε μέσα. Δεν χωράμε ακριβώς και οι δύο. Αναγκαστικά πηγαίνει. Δεν μπορούμε να πάμε αγκαζέ και να μιλάμε, γιατί είναι τέτοιες οι διαστάσεις που δεν χωράς. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Ο Κωνσταντινίδης το έκανε γιατί και αυτόν τον τρόπο το μονοπάτι το βαδίζει κατά μόνας. Γιατί πηγαίνεις σε ένα τόπο ιερό. Δεν πηγαίνεις βόλτα. Κάτι σε αναγκάζει από αυτό. Οπότε κάτι σε μαθαίνει. Λοιπόν, πολύ ωραία. Ναι. Λοιπόν, μισό λεπτό τώρα, τα που λέτε με έχετε συντονίσει. Όχι. Εγώ ήθελα να πω, να ξαναπάω στην αρχική ερώτηση για το αν ανατρέχουμε σε βιβλιογραφία και αυτά. Συμφωνώ ότι όλα είναι χρήσιμα και ότι κάθε φορά είναι και διαφορετική διαδικασία. Δηλαδή, σε ένα έργο μπορεί να ξεκινάς πιο πολύ από κάτι προσωπικό, σε ένα άλλο μπορεί να ξεκινάς από κάτι της επικαιρότητας, σε ένα άλλο μπορεί να ξεκινάς από μια ιδέα, ας πούμε, οπότε εκεί να σε βοηθάει πιο πολύ να ανατρέξεις σε βιβλιογραφία κτλ. Επίσης, σε κάποια, ας πούμε, μπορεί εγώ να κινούμαι και από τη μορφή. Δηλαδή, η μορφή να με πηγαίνει στο περιεχόμενο και όχι το ανάποδο. Ήθελα όμως να πω για το τελευταίο έργο, το μάτς, γιατί όπως είπα θα πηγαίνω σε έργα, όπου αυτό είναι ένα έργο για τον έρωτα και ήταν πολύ εύκολο να μιλήσω για εμένα, δηλαδή για δικές μου, ας πούμε, δικά μου βιώματα, πώς έχω αισθανθεί εγώ, πώς εγώ έχω, ας πούμε, ερωτευτεί κτλ. Και δεν ήθελα αυτό. Ήθελα να το ανοίξω πιο πολύ. Και εκεί με βοήθησε πάρα πολύ η βιβλιογραφική έρευνα σε κοινωνικές επιστήμες, όπου διάβασα και κοινωνιολογία και πολιτικές επιστήμες και ψυχανάλυση και διάφορα πράγματα πολλά για τον έρωτα. Και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Από ένα σημείο και μετά διάβαζα κάτι και κατευθείαν γινόταν σκηνή κάπως. Δηλαδή ήταν πολύ
εύκολο από ένα σημείο και μετά, όταν είχα μπει σε αυτή τη σκέψη και σε αυτή τη συζήτηση, όπου από αυτά τα διαβάσματα προέκυψαν πάρα πολλοί χαρακτήρες, οπότε κατέληξε το έργο να έχει 32 χαρακτήρες. Οπότε έδωσε και μορφή στο έργο το διάβασμα αυτό. Και ναι, αντί να μιλήσω για τον έρωτα, ας πούμε, σαν μία πιο προσωπική συνθήκη, το άνοιξα και το έκανα σαν μία, ας πούμε, πολιτική συνθήκη. Οπότε, ας πούμε, διάβαζα ένα βιβλίο κοινωνιολογίας που έλεγε για, ας πούμε, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και πώς αυτά υπησέρχονται στο θέμα του ραντεβού και στο θέμα του πώς είμαι, πώς μοιάζω, πώς, ας πούμε, αυτά τα βίντεο που βλέπουμε με get ready with me και αυτό, έτοιμά σου για να βγεις στο ραντεβού σου, και αυτό τον κόσμο, ας πούμε, της αυτοεικόνας και της και της, ας πούμε, έλλειψης αυτοπεποίθησης που αυτό μπορεί να προκαλεί, και της δυσκολίας και της ανασφάλειας, ειδικά στις γυναίκες κτλ. Και προέκυψε αυτή η χαρακτήρα που βλέπετε εδώ, η Καρλώτα, που, ας πούμε, έκανε αυτή τη δουλειά, ας πούμε, σε μια σκηνή. Έκανε αυτή την influencer, ας πούμε, ή το τέτοιο. Μετά, ας πούμε, κάπως σκεφτόμουν σε σχέση με το... και διάβαζα σε σχέση με το well-being, ας πούμε, και με με όλη αυτή την κουβέντα σε σχέση με το να μην κάνουμε τοξικές σχέσεις, να μην κάνουμε να μην είναι καταστροφικές, να μην ερωτευόμαστε πάρα πολύ, να προσέχουμε γενικά το πόσο, ας πούμε, αφινόμαστε, που είναι σε ένα σύμπαν, ας πούμε, αυτό, που υπάρχουν αυτοί οι ειδικοί προσωπικής ανάπτυξης, ας πούμε, ή όλο αυτό το πράγμα, που μας λένε αυτό το πράγμα, ας πούμε, και μας καλούν να προσέχουμε, να μην δινόμαστε στον έρωτα ανεφόρον, να μην γίνεται αυτό κάτι που χάνουμε τον έλεγχο, πάντα να κρατάμε τον έλεγχο και αυτά. Και βγήκε ο Ευτύχης Γλύκας, που είναι ένας σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης, που είναι ειδικός στον έρωτα. Και μετά, ας πούμε, σκεφτόμουν την οικονομία του έρωτα. Τι σημαίνει δηλαδή για την οικονομία, στο σύστημα που ζούμε, το να ερωτεύεσαι. Ποιες βιομηχανίες στηρίζονται πάνω στο να μην ερωτεύεσαι ή να μην κάνεις settle down, να μην, ας πούμε, μένεις με κάποιον, αλλά συνέχεια να βγαίνεις. Αυτό, το οποίο πάει μαζί και με έναν ατομισμό που είναι πολύ δύσκολο μετά να τον έχεις χτίσει τόσο πολύ τον εαυτό, που είναι δύσκολο να τον δώσεις, ας πούμε, να βρεις κάποιον που να του κάνει. Οπότε πάλι από μια πολιτική, από ένα κείμενο πιο πολιτικό, βγήκε αυτή η σκηνή που πάει η πρωταγωνίστρια, τέλος πάντων, σε μια εκπομπή που είναι στηρίζει νέους επιχειρηματίες και κατά τον Dragons λέγονται δεινόσαυροι, ξέρω εγώ, που έχουν και αυτές τις μάσκες και αυτά. Ενώ ότι όλο αυτό το κείμενο εν τέλει στήθηκε πάνω σε διαβάσματα. Και έχει μέσα βέβαια και προσωπικό βίωμα, αλλά πολύ λιγότερο από ό,τι θα μπορούσε να έχει. Άλλα δεν έχουν καθόλου αυτό. Εντάξει. Ακούγεται. Ωραία. Ναι, σκέφτομαι σε σχέση με αυτή την ερώτηση ότι η απάντηση είναι εννοείται πως ναι, για όλα. Δηλαδή και συνειρμικά θα ξεκινήσεις και από το προσωπικό βίωμα θα ξεκινήσεις και από την ανάγκη θα ξεκινήσεις και έρευνα θα κάνεις όπου μπορείς και όπως μπορείς. Είναι λίγο όταν βάφεις το σπίτι σου, δεν πας παντού και βλέπεις, εκεί... ας πούμε, εκεί πίσω τώρα βλέπω, έχει μια μουτζουρίτσα, ας πούμε. Βλέπεις παντού τα προβλήματα στο βάψιμο. Όταν ήμουν έγκυος, ξέρω εγώ, έβλεπα παντού έγκυες και στις 3 εγκυμοσύνες. Όταν είχαμε πέσει με τη μηχανή με τον άντρα μου, έβλεπα παντού ατυχήματα, δυστυχήματα με μηχανές. Κάπως έτσι είναι και όταν ξεκινάει μια διαδικασία δημιουργίας, είτε σε κλειστό χώρο, είτε σε ανοιχτό χώρο, που τα παντρεύει κάπως όλα, μαγικά και αιμονικά, γιατί ουσιαστικά η αιμονή είναι η λέξη κλειδί για μένα στη δημιουργία. Τώρα κάποια παραδείγματα που σκέφτομαι,
Ναι. Το ένα είναι ότι από όταν είχα πρωτοξεκινήσει, έβαζα πάντα ένα χαρτί του μέτρου τεράστιο στην αίθουσα της πρόβας, το οποίο ονόμαζα πίνακας έμπνευσης. Γράφω πάνω πίνακας έμπνευσης, το κάνω ακόμα. Τώρα λέγεται πολυτροπικό μέσο. Τότε εγώ απλά έβαζα ένα χαρτί του μέτρου και φέρναμε όλοι πράγματα. Είτε ήταν από έρευνα και εκτυπώναμε κάτι, ήταν ένα δικό μας ποίημα, μια φωτογραφία μας, κάτι που ακούσαμε στο δρόμο. Και ουσιαστικά όταν τελείωνε η πρόβα, ήμασταν έτοιμοι για παράσταση, υπάρχει ένα υλικό. Αυτά είναι κάπου εκεί στο βεστιάριο, δεν μπορώ να τα πετάξω. Αλλά δεν ξέρω και τι κάνουν εκεί. Οπότε αυτό είναι σίγουρα ένα εργαλείο που χρησιμοποιώ. Ένα άλλο που σκέφτομαι, π.χ. πέρσι που έκανα τα Ιωβασιλέματα, έκανα 3 σειρές Ιωβασιλεμάτων. Το ένα ήταν Ιωβασίλεμα στη Βούλα, που ήταν ατομική performance, και ήμουν εγώ εκεί. Έχω αρχίσει και βγαίνω εγώ εκεί έξω μετά από πάρα πολλά χρόνια που ήμουν από πίσω, εκτεθειμένη απόλυτα στη γειτονιά μου κτλ. Περπάταγα εκεί στην παραλία και λέω κάτι θέλω να κάνω εδώ, γιατί η παραλία αλλάζει, γκρεμίζεται, σε λίγο δεν θα μπορούμε καν να κολυμπάμε ελεύθερα στη γειτονιά μας. Και εκεί άρχισα να διαβάζω πολύ για το Ιωβασίλεμα, οπότε στράφηκα πολύ σε ψυχολογία και ανακάλυψα πράγματα πολύ ωραία. Μετά, όταν έκανα το Ιωβασίλεμα με μαθητά μου από την ομάδα τη μεικτή που έχω στον κινητήρα, που είναι επαγγελματίες άνθρωποι και μη επαγγελματίες και με αναπηρίες και χωρίς, κάναμε στην Ομόνια αυτή την παράσταση, οπότε ξαναρχίσαμε μια συλλογική έρευνα για την Ομόνια, που είχε πολύ ενδιαφέρον. Ας πούμε, αυτό το καταπληκτικό γκράφιτι που έχει κάνει ο Αριστίδης ο Λάπας εκεί στα Χαυτία της Αθηνάς, το ροζ πράγμα, που οι περισσότεροι περνάνε και δεν το έχουν δει καν. Και εμείς είχαμε την ευκαιρία όχι απλά να το δούμε, να καλέσουμε τον Αριστίδη να μας μιλήσει γι' αυτό. Και τελικά ένα μέρος από τη συνέντευξη του Αριστίδη μπήκε στην performance που τη βάζαμε έτσι καθώς περπάταγε ο κόσμος, που ήταν πολύ ωραίο. Ή όταν κάναμε μετά το τρίτο Ιωβασίλεμα, το κάναμε σπουδαστά από τη Δήλο, το πρώτο έτος πέρσι, κάναμε στην πλατεία Καραϊσκάκη, που δεν ξέρω, αυτό το άγαλμα που είχε εκεί ο Ικαρός, που το μισούν όλοι, έμαθα μετά, γιατί εγώ το λατρεύω. Και ξαφνικά μπαίνοντας στην έρευνα, είδα ότι θεωρείται από τα χειρότερα, τα πιο απέσια γάλματα που έχουν γίνει στην Αθήνα. Λέω, οκ. Εμένα όμως μου μιλάει. Δεν είναι στο πεδίο του Άρους, καλέ. Άλλο είναι αυτό που λες. Χειρότερο. Εντάξει, εμένα πάντα κάτι μου έκανε αυτό και κατάλαβα ότι δεν αρέσει καθόλου. Επίσης, το ότι η πλατεία Καραϊσκάκη είναι δύσβατη πλατεία. Δεν υπάρχει τρόπος να περάσεις στην πλατεία. Δεν υπάρχει διάβαση, δεν υπάρχει φανάρι. Γι' αυτό και είναι γεμάτη με τοξικοεξαρτημένους ανθρώπους. Και ήταν από τα πιο δύσκολα πράγματα. Δηλαδή, αφού το ανακοίνωσα στα παιδιά, πήγαμε και δεν μπορούσα να το πάρω πίσω πια. Δεν μπορούσα, δεν ήθελα. Οπότε, ναι, αυτό. Και ένα τελευταίο παράδειγμα, έτσι καθώς σε άκουγα, Δανάη, μου ήρθε. Κάνουμε τώρα μια παράσταση σε ένα καφενείο στο Μεταξουργείο. Τη γυναίκα της Ζάκηθος και άλλες αιώνιες μνήμες με αυτοαναφορικά πράγματα. Και συνειδητοποίησα γιατί είχα αγοράσει... και εσύ το είπες, είδες. Γιατί είχα αγοράσει κάποτε την ιστορία της ασχήμιας του ΕΚΟ. Και ήταν στη βιβλιοθήκη μου και δεν ήξερα γιατί είναι. Και τώρα κατάλαβα. Γιατί είναι γεμάτο από διαφορετικές εκφάνσεις και εικόνες της γυναίκας της Ζάκηθος και το έχουμε μάλιστα εκεί και σε ένα μικρό μουσιάκι που έχουμε κάνει με τις μνήμες μας. Οπότε ναι, όλα κάπως παντρεύονται. Αυτό. Ναι. Θα το πιάσω λίγο από εκεί που το άφησα, για αυτή την πρακτική που έτσι ξεκίνησα και έγινε κομμάτι της έρευνάς μου, την οποία εν τέλει την ονόμασα αγιοποιητική, η οποία χρησιμοποιεί, αφού ήταν και ερευνητική διαδικασία, χρησιμοποιεί ανθρωπιστικές σπουδές ως νεολογικά πλαίσια για να προσεγγίσω το χώρο. Για να προσεγγίσω τον δημόσιο χώρο, το τοπίο, γιατί κυρίως εμένα μου αρέσει να δουλεύω με το φυσικό αγροτικό χώρο, πράγμα που είναι πολύ καυτή πατάτα αυτή την περίοδο που διανύουμε.
αλλά και να δω πώς θα κάνω τη σύνδεση, δηλαδή πώς από την προσέγγιση του χώρου, από αυτές τις συνολογικές προσεγγίσεις του χώρου, εγώ θα μπω με το σώμα και με την υποκειμενική μου, αν θέλετε, εμπειρία. Για αυτή τη γέφυρα χρησιμοποιώ πάρα πολύ και όλη η διαδικασία μου είναι κάτω από αυτήν την ομπρέλα, την έννοια της ενσυνειδητότητας, του mindfulness, γιατί μου δίνει ακριβώς αυτή τη διαδικασία, μου δίνει ένα πλαίσιο συσχέτισης της σωματικής εμπειρίας με το περιβάλλοντα χώρο, όπου οι πρακτικές mindfulness είναι πρακτικές που εστιάζουν στο βίωμα του εδώ και του τώρα, εστιάζουν δηλαδή στο πώς, ποια είναι η εμπειρία του σώματος του εδώ και στο τώρα, χωρίς να βιάζονται να δώσουν την ερμηνεία του χώρου στο εδώ και στο τώρα. Δηλαδή εστιάζουν στο σημαίνον χωρίς να βιάζονται να δουν το σημενόμενο. Και αυτό μου δημιούργησε ένα πολύ μεγάλο χώρο δημιουργικό για να μπορέσω να καταλάβω τι εκεί πέρα ξανά, γιατί αυτή ήταν η πρόθεσή μου, να δω ποια αφηγήματα μπορούν να έρθουν στην επιφάνεια εκ νέου, τι είναι θαμμένο, τι έχει προσπεραστεί κτλ. Θα δώσω μερικά παραδείγματα όσον αφορά δουλειές που έχω κάνει στον αστικό χώρο. Κυρίως, οπότε, όπως σας είπα και πριν, ξεκινάω είτε με αφορμή ένα ιστορικό γεγονός, ένα συγκεκριμένο γεγονός, δηλαδή θα μιλήσω για την αναπαράσταση που έκανα το 2016, όπου ουσιαστικά έκανα μια αναπαράσταση του πρώτου μέρους του συλλαλητηρίου της 3 Δεκεμβρίου του 1944, της πρώτης μέρας των Δεκεμβριανών, δημιουργώντας μια γεωγραφία από το Ρεξ μέχρι τον Εθνικό Κήπο, με βασικές σκηνές στην πλατεία Συντάγματος και στο άγαλμα του στρατιώτη. Οπότε εκεί η έναρξή μου ήταν αυτή η αναπαράσταση, ήταν ένα συγκεκριμένο αφήγημα, το οποίο ήταν αποσιοποιημένο στο κέντρο της Αθήνας, φυσικά, αλλά προσπαθούσα να το προσεγγίσω μέσα από το βίωμα και των ερμηνευτών, αλλά και των θεατών. Να πω εδώ ότι οι παραστάσεις μου είναι συμμετοχικές, συνήθως είναι σχεδιασμένες για ένα μικρό αριθμό ανθρώπων, γιατί η πρόθεσή μου είναι να δημιουργήσω μια εμπειρία, ένα βίωμα, ένα συμβάν, το οποίο αυτό θα κάνει μια επαναοικειοποίηση, μια επανανάγνωση του δημόσιου χώρου. Οπότε δημιουργώ πλαίσια μέσα στο οποία προσκαλώ τους θεατές με κάποιες πάλι έτσι οδηγίες ενσυνειδητότητας να ανοίξουν το βίωμά τους στο χώρο, χρησιμοποιώντας την όραση, την ακοή, και μέσα σε ένα ανοιχτό πεδίο αντίληψης να δώσω τα αφηγήματα, τα στοιχεία, τα υλικά με τα οποία θέλω να συσχετιστώ. Ένα παράδειγμα όπου το αφήγημα έρχεται πρώτο ήταν η αναπαράσταση. Έχω όμως φτιάξει και παραστάσεις όπου το φυσικό στοιχείο ενός μέρους είναι το αρχικό, η αφετηρία. Όπως, ας πούμε, στην παράσταση το 277 του 2017, που ουσιαστικά η παράσταση ήταν ανάβαση του λόφου του Λυκαβητού. Το 277 είναι τα μέτρα ύψους του Λυκαβητού, κατά τη διάρκεια της Ανατολής. Οπότε το βασικό συμβάν της performance, αν θέλετε, ήταν να ανεβούμε όλοι μαζί, θεατές και ερμηνευτές, καθώς βγαίνει ο ήλιος από τον ημιτό και να αναμετρηθούμε με το αφήγημα που φέρει η Αθήνα όταν την κοιτάς, που φέρει το αστικό τοπίο της Αθήνας, που δεν είναι καθόλου ωραίο, δηλαδή σαν Αθηναίοι δεν είμαστε συνηθισμένοι να λέμε «Α, τι ωραία είναι η Αθήνα από ψηλά». Ένα στίχημα να αναδείξουμε μια λυρικότητα, μια υπόθεση εργασίας, κατά πόσο μπορούμε να βρούμε μια λυρικότητα μέσα σε αυτή την όψη. Οπότε εκεί ήταν μια φυσική, ήταν η τοποθεσία και συγκεκριμένη ώρα που δημιουργούσε το κεντρικό συμβάν, την κεντρική δραματουργία. Έχω άλλο χρόνο? Όχι. Ωραία. Ευχαριστώ. Να δείξω κι εγώ, άμα θέλεις, μέχρι να πω τα πρώτα, μπες στο site μου, dimitrispampilis.com. BAMP, Δημήτρης Μπαμπίλης. Λοιπόν, να μιλήσω κι εγώ λίγο βιωματικά για να μην το παίζω ο έξυπνος παρέας. Εγώ μεγάλωσα στην Νίκαια, σε ένα σύμπλεγμα από παρόδους. Αν δεν έχετε εικόνα, φανταστείτε κοινοτικούς χώρους, ημιδημόσιους, ημιδιωτικούς, όπου λόγω της στενότητας των τετραγωνικών που ανήκουν σε κάθε οικογένεια,
τελικά το μεγαλύτερο μέρος της ζωής εκβάλλει σε αυτόν τον κοινοτικό χώρο, δεν θα τον πω ούτε δημόσιο ούτε ιδιωτικό. Για παιχνίδι, λοιπόν, αυτό που κάναμε ήταν να εξερευνούμε τα εγκαταλειμμένα κτίρια, τα προσφυγικά σπίτια δηλαδή των περιοίκων μας. Μετά σπούδασα θεατρολογία στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας. BAMP. Δημήτρης Μπαμπίλης. BAMP. Τελειακό. Ναι, MP, μπράβο, τελειακό. Σπούδασα που λέτε θεατρολογία στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, όπου τυχαίνει το τμήμα της αρχιτεκτονικής να είναι ακριβώς απέναντι. Και κατά τη διάρκεια των καταλήψεων του 2006-2007, που ήμουν τριτοετής, τεταρτοετής, αυτοί οι δύο κόσμοι οσμώνονταν, κυρίως επειδή ήμασταν αυτοί που κάναμε τις πιο ενδιαφέρουσες καταλήψεις. Για να είμαι ειλικρινής, της αρχιτεκτονικής ήταν καλύτερη η κατάληψη. Οπότε, καθώς οσμώνονταν αυτοί οι δύο κόσμοι, ανακάλυπτα και εγώ το ενδιαφέρον μου για το πώς το βιωματικό μπορεί να θεωρητικοποιηθεί και να γίνει άξονας δημιουργίας. Έχοντας λοιπόν σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο, το να μελετώ, να ερευνώ, να επισκέπτομαι βιβλιογραφία, να προαποφασίζω μεθοδολογικούς δρόμους για να προσεγγίσω το όποιο θέμα μου, ήταν αυτονόητο. Μοιραία το συνέχισα και ως σκηνοθέτης, αφού ούτως ή άλλως και σκηνοθεσία πάλι στο Πανεπιστήμιο σπούδασα, έκανα ένα μεταπτυχιακό στο Τμήμα Θεάτρου. Αυτό είναι βιωματικό και το λέω γιατί μέχρι να μπω στο μεταπτυχιακό μας της αρχιτεκτονικής σταμάτησα να δουλεύω τις σκηνοθεσίες μου με αυτόν τον τρόπο που είχα μάθει από το Πανεπιστήμιο να δουλεύω τη σπουδή μου. Στο μεταπτυχιακό έμαθα να επισκέπτομαι το ενστικτώδες, να μιλάω με εικόνες. Έχει ενδιαφέρον δηλαδή ότι η αρχιτεκτονική με έμαθε να σταματήσω να κάνω έρευνα. Όχι ότι σταμάτησα, αλλά μου έδειξε και τον άλλον τρόπο. Ωστόσο, θέλω να σας δείξω. Κατέβα λίγο. Εντάξει, το όνομά μου, πολύ ωραίο, το είδατε. Κατέβα. Λίγο ακόμα. Και πιάσε The House και Athens Capital. Πρώτο το ένα, μετά το άλλο. Για παράδειγμα, όταν κάναμε την παράσταση λέγεται «Το σπίτι», παρουσιάστηκε στο Αρχαιολογικό Μουσείο Χίου των Αντωνακάκηδων, θυμηθείτε, στις αυλές τους. Αυτό που κάναμε, θα το φέρω ως παράδειγμα του πώς συγκροτώ την δραματουργία μιας παράστασης. Τα βήματα. Αυτό το οποίο κάναμε, αν κατέβεις λίγο πιο κάτω, έχει μια πιο ενδιαφέρουσα φωτογραφία. Αυτό λοιπόν το οποίο κάναμε ήταν, ωραία, εδώ είμαστε. Να κάνουμε πολλούς περιπάτους σαν αυτούς που σας έλεγα πριν, κυρίως στην Νίκαια, γιατί μεταξύ άλλων η παράσταση αφορούσε και το σπίτι των προγόνων μου στο Αηδίνι της Μικράς Ασίας και το προσφυγικό μας σπίτι στην Νίκαια. Να πάρουμε συνεντεύξεις από τους περιοίκους, αλλά και από άλλους ανθρώπους που μπορεί να μην σχετίζονταν με το θέμα μας, ενώ με την Νίκαια, αλλά να σχετίζονταν με την έννοια της κατοικίας που ήταν το ζουμί της παράστασης. Μετά κάναμε αυτό που λέμε hackathon, δηλαδή φέραμε επιστήμονες από διάφορα πεδία σε ένα εργαστήριο σκέψης, όπου παρήχθη σκέψη, όχι δεν θέλω να πω υλικό, ελάχιστα πράγματα βάλαμε όντως στην παράσταση, αλλά παρήχθη σκέψη γύρω από την παράσταση, για να πάμε μετά σε ένα πιο συνηθισμένο στάδιο, να γραφτεί το τελικό κείμενο, να συντεθεί ουσιαστικά, γιατί λίγο πρωτότυπο ήταν, και μέσα από αυτούς τους σχεδιασμούς, αλλά και μέσα από τα διαβάσματα, με μια μεγάλη βιβλιογραφία από την οποία ξεκίνησε ούτως ή άλλως αυτή η διαδικασία, και να μπούμε τελικά στο βαρετό για μένα στάδιο του να στήσουμε την παράσταση για να την παρουσιάσουμε. Βαρετό, καταλαβαίνετε γιατί το λέω, γιατί είναι τεχνικό, πιο εκεί, πιο εδώ, κόκκινο, κίτρινο, πιο δυνατά, πιο χαμηλά. Αλλά στο αποτέλεσμα νομίζω μπορείτε να το καταλάβετε. Οι αντιστοιχίες με τα κλισέ που έχετε στο μυαλό σας για το πώς είναι η Νίκαια, το διάγραμμα αυτό του τυπικού τρίχωρου προσφυγικού σπιτιού, η έννοια της αυλής και πώς έρχεται να συσχετιστεί το μέσα και το έξω, είναι ορατό, όπως και στην άλλη παράσταση. Πάμε στο κεφάλαιο Αθήνα, όπου εδώ το 2019 στο Εθνικό δείξαμε αυτή την παράσταση. Κατέβαινε πιο ωραία κάτω, παρακάτω. Ωραία. Δείξαμε αυτή την παράσταση λοιπόν που μιλούσε για την τουριστικοποίηση της Αθήνας το 19, θυμίζω, και αυτό που κάναμε ήταν να βάλουμε την πειραματική του Εθνικού, το REX, να την βάλουμε στο Airbnb. Όντως τη βάλαμε, όντως κάποιος την νίκιασε
και όντως μας φιλοξένησε κατά τη διάρκεια της παράστασης. Η διαδικασία εκεί ήταν πάλι η αντίστοιχη, όπως την φαντάζεστε, όπως την περιέγραψα. Και ίσως τώρα τη φαντάζεστε. Βιβλιογραφία, συνεντεύξεις, αυτοσχεδιασμοί, περίπατη, χάκαθον, σύνθεση τελικού κειμένου, βαρετό για τον Δημήτρη κομμάτι προβών, χτισήματος και η τελική παρουσίαση. Το δείχνω κυρίως για τη φωτογραφία πάνω δεξιά. Ο Σταύρος Ζαγκόπουλος, όπως αυτοσυστήνεται αυτός ο φίλος ποιητής από την Κίνα, ήταν ένας άνθρωπος που γνωρίσαμε κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας της έρευνας. Ο Σταύρος είναι ένας από τους 10 σπουδαιότερους Κινέζους ποιητές, βραβευμένος στην Κίνα και έχει κατά κάποιον τρόπο φύγει από εκεί. Δεν έπρεπε να τα πω όλα αυτά, του έχω υποσχεθεί, αλλά έχει περάσει καιρός, το ξέχασα. Έχει φύγει τέλος πάντων για να βρει καταφύγιο στην Ελλάδα. Και μαθαίνει ελληνικά στο σύνδεσμο ελληνοκινεζικής φιλίας, όπου κάποιοι Έλληνες μαθαίνουν κινέζικα και κάποιοι Κινέζοι μαθαίνουν ελληνικά. Μας διάβασε λοιπόν, ήταν προσκεκλημένος στην παράσταση κάθε βράδυ, είχε ένα κομμάτι στα κινέζικα, όπου μας διάβαζε το ποίημα που είχε γράψει για την χιονισμένη Ακρόπολη, που γι' αυτό ήταν κάτι αδύνατον στη φαντασία του να συμβεί ποτέ. Κάτω αριστερά επίσης βλέπετε τη φωτογραφία αυτή και θέλω να σας πω για αυτή τη σκηνή, πολύ χαρακτηριστική. Για 17 λεπτά οι ηθοποιοί διάβαζαν ένα κείμενο σκληρής αρχιτεκτονικής θεωρίας για την ιστορία της αστικοποίησης της Αθήνας, όπως εσείς την ξέρετε καλύτερα από εμάς, τη διαδικασία της αντιπαροχής, την αυτοστέγαση και πάει λέγοντας, για να δείξουμε με ποιον τρόπο καταλήγουμε στις εικόνες πάνω αριστερά και κάτω δεξιά, που είναι το Airbnb κυριολεκτικά. Ίσως ξέρετε, ξεκίνησε από ένα φουσκωμένο στρώμα στο Σαν Φρανσίσκο, ή κάθε ταράτσα αθηναϊκή, και πάμε πάλι στην πάνω φωτογραφία, που κάθε δώμα που πρέπει να γίνει αξιοποιήσιμο και τελικά να φιλοξενήσει τους όποιους τουρίστες θα έρθουν. Οι παραστάσεις μου ως επιτοπλίστων, ακόμα και στα κλασικά κείμενα, βλέπετε τη Θηβαΐδα που ανέφερα πριν, πάνω σε αυτή τη λειτουργία γίνονται και αυτή αποτυπώνεται και στην παράσταση. Στη Θηβαΐδα, για παράδειγμα, ο οίκος των Λαβδακηδών, καλά δεν το είπα, σωστά το είπα. Ο οίκος των Λαβδακηδών εμφανίζεται ως μία αναμονή, ένα πανοσήκωμα πριν ολοκληρωθεί. Υποτίθεται καθώς πάμε από τον Λάιο στον Ιδίποδα και από τον Ιδίποδα στον Εντοκλίκ στον Πολυνίκη, κάτι έχει χαλάσει, κάτι έχει μείνει μετέωρο. Πήγαινε και σε αυτήν, άντε, ας τη δείξω και αυτή και τελειώνω. Εκεί, ναι. Στη δεύτερη καρτέλα. Έχεις μπει στο δικό μου το ναι. Κολόνες λοιπόν εν αναμονή. Αναμονές βασικά, όχι κολόνες, αναμονές. Θημπαΐντ, είναι το κίτρινο, στη μέση. Ναι. Βλέπετε εδώ, ήδη αυτή η φωτογραφία. Πάμε πιο κάτω. Πάμε πιο κάτω. Έπρεπε να πάμε πίσω, sorry. Πραγματικά δεν το θυμόμουν. Πίσω, στην κεντρική. Πίσω. Ωραία. Πάμε λίγο πιο κάτω. Λίγο πιο κάτω. Εκεί, μείνε. Βλέπετε τις σιδερόβεργες που είναι η αναμονή της κολόνας, που για μας ήταν και ο θρόνος. Αυτές οι σιδερόβεργες ήταν ο θρόνος που κανείς δεν μπορεί να κάτσει πάνω, γιατί δεν έχει ολοκληρωθεί. Ούτε ο Ηρακλής μπορεί να κάτσει, ούτε ο Πολυνίκης. Όλα αυτά είναι η τελική πραγμάτωση αυτής της βιβλιογραφικής, ερευνητικής και όλα αυτά που περιέγραψα διαδρομής, που το ότι παίρνει η ηλική αποτύπωση στη σκηνογραφία είναι δευτερεύον. Το θέμα είναι πώς αυτό αποκρισταλλώνεται στο κείμενο κάθε παράσταση, στα περιεχόμενά της, το ποιοι παίζουν, γιατί δεν είναι πάντοτε ηθοποιοί, και αυτά που θα πω μετά. Ξεφύγαμε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Ναι, θα πάρουμε και λίγο παραπάνω, δεν πειράζει. Πάντως παίρνουμε ιδέες και για τα μαθήματα, εκτός από εσύ. Έχω κρατήσει εδώ σημειώσεις, τα χαρτιά, στον τοίχο, τα περπατήματα. Τέλει. Λοιπόν, ωραία, θα περάσουμε γρήγορα στο τρίτο κύκλο τοποθετήσεων, που αφορά στο ρόλο της δημιουργίας σε σχέση με τους μετασχηματισμούς των σύγχρονων πόλεων. Έτσι, είναι βαρύ κεφάλαιο αυτό. Οπότε,
ζούμε σε πόλεις που αλλάζουν συνεχώς και μετασχηματίζονται με πολύ, πολύ γρήγορους ρυθμούς και που ταυτόχρονα εμπορευματοποιούνται, θίξτε και κάποια από τα ζητήματα τώρα, που συνεχώς νιώθουμε ότι μας φαρπάζονται και δεν μας ανήκουν πια. Οπότε πώς εσείς οι ίδιοι και οι ίδιες αντιλαμβάνεστε το ρόλο σας ως δημιουργία απέναντι σε αυτές τις συνθήκες. Δημήτρη, εθνογραφική δραματουργία λέγεται αυτό που κάνεις. Έτσι, για να... δεν πειράζει. Δεν είναι έθνος, είναι εθνογραφία, δεν είναι το ίδιο. Ανθρωπολογία. Λοιπόν, να σταματήσουμε. Ωραία. Είναι σχεδόν 15 χρόνια που κάνω αυτή τη διαδικασία, που την εφαρμόζω. Έχω ξεχάσει σχεδόν πώς είναι το θέατρο μέσα, αν και μερικές φορές μου λείπει. Αυτό είναι το 277. Αυτή είναι το Ποφιλία, μια άλλη δραματουργία που έφτιαξα με βάση τον Εριδανό, όπου η παράσταση έψαχνε να βρει τα χνάρια του ποταμού στο κέντρο της Αθήνας, ένα κεντρικό ποτάμι που ενωνόταν με τον Ηλισσό και μετά πήγαινε στο Κηφισό. Το περπάτημα πολύ βασικό και την ονόμασα το Ποφιλία. Και αυτή είναι η φωτογραφία από την Αναπαράσταση, όπου εκεί ακουγόταν το κείμενο του Σκοταμανίδου από την Αναπαράσταση του Αγγελόπουλου, που ήταν η μαρτυρία για το πώς ξεκίνησαν και τους ρίχνανε από την πλατεία Συντάγματος οι αστιφύλακες όταν γινόταν το συλλαλητήριο στις 3 Δεκεμβρίου. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι φυσικά βλέπω μια πολύ μεγάλη εξέλιξη, αλλαγή στο δημόσιο χώρο, στον εξωτερικό χώρο και κυρίως στο φυσικό χώρο, στον αγροτικό χώρο, με τον οποίο έχω κάνει και κάποιες δουλειές. Και είμαι τώρα σε μια φάση μεθοδολογική της διαδικασίας μου. Βλέπω πόσο σημαντικό είναι να γίνονται τέτοιες προσπάθειες, τέτοια εγχειρήματα επιτέλεσης, επανάγνωσης του εξωτερικού χώρου αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, γιατί αυτή τη στιγμή ο εξωτερικός χώρος περνάει, εσείς φαντάζομαι πάλι το ξέρετε καλύτερα, μέσα από μια πολύ μεγάλη αλλαγή που για μένα σαν δημιουργός το βασικότερο στοιχείο της είναι η ψυχοσωματική συμβιωτική σχέση με τη γη, με το ανθρώπινο και με το μη ανθρώπινο στοιχείο. Αυτό που σαν δημιουργός συναισθάνομαι και κάπως νιώθω ότι είμαι ένας αρχαιολόγος ενός πράγματος που φεύγει, που εξαφανίζεται καθώς το εξετάζω. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι επειδή υπάρχω εδώ και το εξετάζω, πάω να πει ότι εξαφανίζεται, κάπως δηλαδή το ίδιο πράγμα, δεν ξέρω αν έχει νόημα αυτό που λέω, αλλά το ίδιο πράγμα δικαιώνει την ύπαρξή μου να κάνω αυτό που κάνω. Είναι γιατί υπάρχει αυτή η συμβιωτική σχέση, μια συμβιωτική γνώση, κατανόηση που είναι ενσώματη, είναι αισθητηριακή, είναι συναισθηματική και δεν έχει να κάνει μόνο με το ατομικό, έχει να κάνει με το συλλογικό, έχει να κάνει με αυτό το ονείρεμα, έχει να κάνει με πρακτικές θρέψης, ασφάλειας, θέσεις, τάσεις μέσα στον κόσμο. Κάτι που με έχει βοηθήσει να το αρθώσω πάρα πολύ μέσα από τις ηθαγενικές σπουδές. Μου έχουν δώσει εργαλεία, μου έχουν δώσει οντολογίες για το πώς εν τέλει το να εξετάζω τον τόπο δεν είναι να εξετάζω ένα πράγμα έξω από μένα, σε ένα πλαίσιο, σε ένα κάδρο, αντικειμενικά έξω από μένα, αλλά είναι μια συσχέτιση, είναι μια συμβίωση, ένας τρόπος του είμαστε μαζί. Και καθώς αλλάζει ο χώρος στην ελληνική επικράτεια αυτή τη στιγμή, χάνεται, εξαφανίζεται, αλλάζει, αλωτριώνεται, μεταποιείται, δεν ξέρω τι του συμβαίνει, αλλά χάνεται αυτός ο τρόπος του να είμαστε μαζί. Κάτι που σαν καλλιτέχνη θα ήταν το πρώτο που με έκανε να βγω έξω. Δηλαδή όταν έλεγα τι συμβαίνει, τι μας συμβαίνει, τι είναι αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή πολιτιστικά και κοινωνικά και πολιτικά, το τοπίο ήταν αυτό που έλεγα ότι αυτό θα μου δείξει, αυτό θα μου κάνει ένα ανοιχτό πεδίο όπου μπορεί να μου ξαναπεί, να με ξαναπάει σε μια πηγή, σε μια αρχή, σε κάτι αυθεντικό, σε κάτι γνήσιο. Θεωρώ λοιπόν ότι τέτοιες πρακτικές που συζητάμε εδώ είναι απαραίτητες, είναι ζωτικής σημασίας. Θεωρώ ότι όλα τα παιδεία πρέπει να έρθουν μαζί. Αρχιτέκτονες, πολεοδόμοι, σχεδιαστές, σκηνοθέτες, καλλιτέχνες, χορογράφοι. Δηλαδή, γιατί για όλους κοινός προνομαστής είναι ο χώρος, είναι το πώς, το σημενόμενο του χώρου, τι σημαίνει ο χώρος, αλλά και η χρήση του χώρου, ο σχεδιασμός του χώρου.
και θεωρώ ότι έχουν αυτές οι διαδικασίες, αυτές οι δυνατότητες έχουν και έναν, και εκεί θέλω να καταλήξω, έναν αποαπικιακό χαρακτήρα. Από πατριαρχικό χαρακτήρα και από απικιακό χαρακτήρα, που για μένα αυτή τη στιγμή, και ξαναγυρίζω στην επικαιρότητα των αγροτών, τέτοιες πρακτικές είναι που βιώνουμε. Βιώνουμε πρακτικές επικισμού και θεωρώ ότι οι δικές μας διαδικασίες, δικές μας όλων, μπορούν να φέρουν αυτά τα ζητούμενα που είναι ζωτικά σημαντικά για ένα μέλλον, για μια θέση στον κόσμο, για μια στάση στον κόσμο, να τα φέρουν στην επιφάνεια και σε διαδικασία. Ακούγοντας την Άννα, έτσι νιώθω μια συγκίνηση. Μια ερώτηση έχω. Τι είναι οι ηθαγενικές σπουδές? Είναι μια μετάφραση στα ελληνικά του Indigenous Studies. Είναι δηλαδή θεωρήσεις των ηθαγενών, αυτόχθονων λαών, Νότια Αμερική, Βόρεια Αμερική, Αυστραλία, για το πώς συσχετίζονται με τον τόπο και το τοπίο. Οκ. Που αρχίζουν και βγαίνουν στην ακαδημία πλέον. Μάλιστα. Δεν είναι κάτι folklore. Folklore. Το βλέπω εγώ, αλλά είναι επιστημολογίες. Δηλαδή φτιάχνουν συστήματα γνώσης για το πώς να προσεγγίσω εγώ το χώρο. Οκ, ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πρώτα. Έχω ξεχάσει την ερώτηση, αλλά κάπως έχω εμπνευστεί από αυτό που λέει η Άννα, οπότε κάπως απλά θα συνδεθώ λίγο με αυτά που λέει η Άννα και ελπίζω να μην είναι κάτι εκτός εντελώς. Ναι, το ένα που σκέφτηκα είναι ότι εγώ είχα την μεγάλη χαρά, δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα κάνω κάτι έξω, η αλήθεια είναι αυτή. Το 2004, το 2003, με κάλεσε ο Μικρούτσικος στο γραφείο του για να ετοιμάσουμε για πρώτη φορά χωροθέατρο στο δρόμο, στο πλαίσιο των Ολυμπιακών Αγώνων. Και έτσι κάναμε 2 έργα με τον κινητήρα, τη Λυσιστράτη, και το 1896. Το 1896 ήταν ζωντανεύαμε κόμικ της εποχής, με μουσική έτσι περιοδεύοντος, ας πούμε, μουσικής κομπανίας, περιοδεύουσας μουσικής κομπανίας. Και η Λυσιστράτη ήταν όντως μια ανάγνωση της Λυσιστράτης στο δρόμο, την οποία μετά, έτσι όπως ήταν ακριβώς έξω από το Θησίο, την κάναμε στο Μέγαρο, ολόιδια. Και είχε πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό και το λέω γιατί κάπως αυτό μου άνοιξε εμένα τη ματιά στο ότι κοίτα να δεις πόσα και πού και πώς μπορούν να γίνουν τα πράγματα. Ναι, δεν ξέρω αν απαντάει σε κάτι αυτό, τέλος πάντων, το είπα. Το δεύτερο όμως έχει να κάνει πάλι με το μέρος που ζω. Το μέρος που ζω, το ένα είναι το σώμα μου, είναι το μέρος που ζούμε όλοι μας από τη στιγμή που γεννηθήκαμε, το μέρος που κατοικούμε και με αυτό θα πεθάνουμε. Το δεύτερο μέρος που εγώ ζω τώρα εκεί στη Βούλα, που σας είπα και πριν, είναι υποκατεδάφιση. Είναι όλα υποκατεδάφιση γύρω μου. Εμείς μένουμε σε αυτή την παλιά εξοχική κατοικία που ανέφερα και γύρω-γύρω όλα τα αντίστοιχα σπιτάκια απλά τα γκρεμίζουν. Και προχθές έκατσα και έκανα στο ημερολόγιο μου μια καταγραφή των κατεδαφίσεων που έχω ζήσει στη ζωή μου. Γιατί λέω, κάτσε ρε φίλε, δεν είναι ακριβώς ότι θα ζήσεις μια ζωή και θα έχεις βιώσει τόσες πολλές κατεδαφίσεις. Και πώς ζουν τα παιδιά μου, ας πούμε, νεαρές ενήλικες αυτή τη στιγμή, μέσα στην κατεδάφιση γύρω. Και φυσικά από την κατεδάφιση είναι η ανάπτυξη. Έτσι, πώς λέγεται, κάπως λέγεται, όχι ανάπτυξη, κάπως αλλιώς. Διαμόρφωση, ανάπλαση, ευχαριστώ. Η ανάπλαση, λοιπόν, η οποία αυτή η ανάπλαση αφορά πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους και σίγουρα όχι εμένα, δεν έχω αυτή τη δυνατότητα. Είναι πολύ τρομακτικό. Και όντως, το ότι ξαφνικά λειτουργεί σε μικροκλίμακα, επειδή συμβαίνει όλο αυτό γύρω, είναι πολύ ανακουφιστικό. Είναι πολύ ανακουφιστικό να μπορείς να λειτουργείς σε μικροκλίμακα, ενώ γύρω κατεδαφίζεται το όλον και αναπλάθεται με έναν τρόπο.
Και εκεί, ας πούμε, ίσως νιώθεις ότι αυτό το μικρό βοτσαλάκι που πετά στη θάλασσα μπορεί κάτι να ανοίξει. Αυτό. Λοιπόν, η ερώτηση είναι πώς συνομιλώ ως δημιουργός και πώς συνομιλεί το έργο μου με τις αλλαγές που γίνονται στην πόλη. Απάντηση. Γι' αυτό το έβαλα. Λοιπόν, με δύο τρόπους. Ο ένας είναι αυτός που σας είπα, περιεχομενικά, δηλαδή μιλούμε, ερευνούμε για πράγματα που ούτως ή άλλως και εμάς μας αφορούν. Βλέπετε την παράσταση για την τουριστικοποίηση της Αθήνας, το πώς ανοίγει σε ένα θέατρο που μιλούσε για το θέατρο του Λυκαβητού και το σπίτι που σας έδειξα ως παράδειγμα. Αλλά θέλω πιο πολύ να πω για ένα άλλο. Πάμε στην κεντρική. Δεν το έχω βάλει. Το έχω βάλει. Πιο πάνω. Ναι. The Island of Miracles. Αυτό. Όπως και τα προηγούμενα, έτσι και αυτό το υπογράψαμε με την τότε δημιουργική ομάδα του Απαράμιλων. Νομίζω έχει κι άλλες πιο κάτω. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Σάμου, λοιπόν, αυτό που κάναμε είναι στο Αρχαίο Θέατρο της Σάμου, ευχαριστώ. Αυτό που κάναμε ήταν να δημιουργήσουμε μία αυθόρμητη, δηλαδή αυτοί δεν ήξεραν ότι θα συμβεί, οι θεατές, συνέβρεση, γιορτή και κατά κάποιον τρόπο μια λαϊκή συνέλευση των τυχαίων θεατών που είχαν διαλέξει ότι θα έρθουν να δουν μια παράσταση εμπνευσμένη από την Αυλή των Θαυμάτων του Καμπανέλη, που αν δεν ξέρετε το έργο είναι τέλος πάντων η κορυφαία στιγμή που αποτυπώθηκε στο θέατρο η διαδικασία της αστικοποίησης της Αθήνας. Εμείς κάναμε την αντιστοιχία με την υπερτουριστικοποίηση των νησιών και μιλήσαμε για το νησί των θαυμάτων, όχι η αυλή των θαυμάτων, το νησί των θαυμάτων. Κάναμε μια γρήγορη δραματουργία του πώς, γρήγορη εννοώ, ασχοληθήκαμε αρκετά, αλλά δεν μπήκαμε σε βάθος ως προς αυτό, του πώς οι ήρωες του Καμπανέλη αντιστοιχούν στους σημερινούς αληθινούς ανθρώπους που βιώνουν ή που συντελούν στην αλλαγή. Αλλά αυτό που κάναμε κυρίως είναι να δημιουργήσουμε τη δομή που θα επιτρέψει στους ανθρώπους σε μια παράλογη αλληλουχία στο ίδιο δίωρο να χορέψουν, να συζητήσουν σε βάθος για το πώς αλλάζει το νησί τους, τι γίνεται με το νερό, ποια είναι η φέρουσα ικανότητα της Σάμου ή της Νάξου, γιατί παρουσιάστηκε και στην Νάξο η παράσταση, στο θέατρο Ιάκωβος Καμπανέλης. Μέσα από διαφορετικές οπτικές γωνίες, από διαφορετικές αφετηρίες, άλλοι ακτιβιστές, άλλοι που προσπαθούν να βγάλουν κάποια βασικά χρήματα από αυτές τις διαδικασίες, άλλοι που παίρνουν αποφάσεις, είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι αντιδήμαρχοι, δεν ξέρω εγώ τι. Άρα εδώ δηλαδή αυτό που έγινε στο νησί των Θαυμάτων, και το φέρνω σαν χαρακτηριστικό παράδειγμα, μάλιστα έγινε και συλλογικά η δημιουργία της παράστασης, την συνσκηνοθετήσαμε, την συγγράψαμε, συμπέζουμε όλοι μαζί κατά κάποιον τρόπο. Αυτό που έγινε εδώ είναι όχι μόνο να αποτυπώσουμε, να κάνουμε αυτή τη διαδικασία στη δημιουργία της παράστασης, αλλά να την επαναλάβουμε και κατά τη διάρκεια της ίδιας της παράστασης να γίνει αυτό η παράσταση. Αυτός ο συμμετοχικός, διεπιστημονικός, διατομεακός, διαφορετικός διάλογος. Διαφορετικός με τις διαφορετικές οπτικές γωνίες. Προφανώς δεν είναι καινοτόμο, δεν το παρουσιάζω γι' αυτό, αλλά για μας όμως ήταν η πρώτη φορά που δοκιμάσαμε κάτι τέτοιο και νομίζω συμπυκνώνει, αν θέλετε να το πω έτσι διακηρυκτικά, ναι, το θέατρο είναι κατά τη γνώμη μου ο μόνος δημόσιος χώρος, η δημόσια συνθήκη, γιατί δεν το λέω μόνο υλικά, η μόνη δημόσια συνθήκη όπου οι άνθρωποι όντως μπορούν να συναντηθούν και να στοχαστούν, ακόμα και με διαφωνίες ριζικές, πάνω στα ζητήματα που τους απασχολούν. Είναι εκεί που η δημόσια σφαίρα, στην προσωρινή κοινότητα των λίγων θεατών και ακόμα λιγότερων συντελεστών, η δημόσια σφαίρα μπορεί πραγματικά να έχει την ισοτιμία των συμμετεχόντων χωρίς να μονοπολεί η μία ή η άλλη φωνή και να παραχθεί πραγματικά μια διαλεκτική που θα παράξει και καινούργια νοήματα, καινούργιες σκέψεις, αποφάσεις στην Άξο, στη Σάμο. Αυτό σε μικροκλίμακα το ζήσαμε. Δηλαδή κάπως άφησε ένα αποτύπωμα που δεν είχε να κάνει μόνο το αν τους άρεσε η παράσταση, αν τα πάμε ωραία, αν τραγούδισα καλά, αν χόρεψα σωστά τα βήματα, αλλά τι κάνουν από εκεί και έπειτα, πώς αυτό το γεγονός προκαλεί
μια εξέλιξη στα δικά τους τοπικά ζητήματα που εμείς τα επισκεφτήκαμε με τον ίδιο τρόπο που επισκέπτεται ο Νίκος στο Μυσινόκηπο και πάει λέγοντας. Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση. Γιατί, κοίτα, νομίζω ότι δεν γίνεται να δεν απασχοληθείς με το χώρο στο έργο σου, γιατί όλα στο χώρο γίνονται, όπως λέει η καθηγήτριά μας, η κυρία Βαΐου. Όλα στο χώρο γίνονται και το σώμα είναι η πιο μικρή μας γεωγραφία, οπότε ακόμα και για το σώμα να μιλάς, μιλάς για το χώρο, ας πούμε, με έναν τρόπο. Για μένα είναι ένα ενδιαφέρον πώς πας από το σώμα στο παγκόσμιο και πίσω και πώς σε κάποια έργα μπορεί να ξεκινάς από το σώμα, όπως εγώ στο μάτς που ξεκίνησα από τον έρωτα, που είναι σώμα, ας πούμε, αλλά μετά το άνοιξα σε κάποιες κοινωνικοπολιτικές, ας πούμε, αλλαγές που γίνονται και επηρεάζουν τον έρωτα και το πώς ερωτευόμαστε. Οπότε αυτό μου φαίνεται ενδιαφέρον. Ή όπως τώρα, ας πούμε, στο έργο που γράφω τώρα, που είναι για την κλιματική κρίση, πώς η παγκόσμια συνθήκη της κλιματικής κρίσης επηρεάζει και τον άνθρωπο υπαρξιακά, ας πούμε, και το σώμα του και την ύπαρξή του, ας πούμε, σε πιο προσωπικό επίπεδο. Οπότε, εμένα αυτός ο διάλογος μου αρέσει, πώς πας από τη μία κλίμακα στην άλλη, αλλά δεν γίνεται να μη σε απασχολήσει, δηλαδή κάπως με έναν τρόπο θα σε απασχολήσει. Εμένα με απασχολεί πάρα πολύ στα έργα μου, γιατί εμένα με νοιάζει, δηλαδή εμένα με συγκινούν αυτά τα θέματα και με ενδιαφέρουν και είναι αυτά που συζητάω έτσι κι αλλιώς με τους φίλους μου ή στην δουλειά μου ως ερευνήτρια. Αυτά τα θέματα με απασχολούν, για αυτά διαβάζω, αυτά σκέφτομαι, οπότε για αυτά θα γράψω κιόλας. Δηλαδή, επειδή είναι και ένα ερώτημα πώς εμείς προσπαθούμε και αν και κατά πόσο σαν δημιουργεί να προκαλέσουμε και μια κοινωνική αλλαγή. Οπότε εγώ αυτό που θέλω να πω σε σχέση με αυτό είναι ότι δεν προσπαθώ να προκαλέσω μια κοινωνική αλλαγή, ούτε θεωρώ ότι έχω αυτό το καθήκον. Απλά αυτά με ενδιαφέρουν τα θέματα και αυτά ασχολούμαι. Αυτά συγκινούν εμένα και αυτά θέλω να κάνω και στο θέατρο. Με μια τέτοια σχέση, ας πούμε. Και νομίζω ότι σε κάθε μου έργο, σε κάθε μου δουλειά, μία τέτοια μικρή αλλαγή μπορεί να προκαλείται, ας πούμε, στο κοινό, στους συντελεστές και σε όποιον παρευρίσκεται. Για τον τρόπο που σκεφτόμαστε κάποια πράγματα, ας πούμε, είτε είναι για το φύλο, είτε είναι για διάφορα κοινωνικά ζητήματα, τέλος πάντων, αλλά δεν με απασχολεί αυτό. Θέλω να σταθώ όμως λίγο σε αυτή την ερώτηση παραπάνω, σε 2 δουλειές που είχαμε κάνει το 2021, που ήταν πιο γκερίλα παραστάσεις. Τόσο γκερίλα που δεν είχα φωτογραφίες να σας δείξω. Πιο... Αντάρτικες. Ναι. Ήτανε γρήγορες, πώς να το πω. Εκείνη την ώρα έπρεπε να γίνει αυτό, ας πούμε. Και η μία ήταν για τους Ζαπατίστας και όταν ήταν να έρθουν οι Ζαπατίστας στην Ελλάδα. Είχαν κανονίσει το 2021 ένα ταξίδι στην Ευρώπη. Δεν κατάφεραν τελικά να έρθουν στην Ελλάδα. Απλά εμείς, το γεγονός ότι ήμασταν σε επικοινωνία με το πότε θα έρθουν. Θα έρθουν. Όχι, δεν θα έρθουν τελικά, θα έρθουν πιο μετά. Οπότε είχαμε ένα τέτοιο πράγμα. Δηλαδή, κάναμε πρόβες και ετοιμάζαμε το έργο και δεν ξέραμε πότε θα το δείξουμε, γιατί θέλαμε να συμπέσει αυτό το πράγμα και να είναι μια συνάντηση, ας πούμε, μέσα στη συνάντηση. Δηλαδή, να συναντηθούμε με τους Ζαπατίστες που θα έρθουν στην Ελλάδα και να συναντηθούμε και στη σκηνή με την δουλειά που είχαμε κάνει εμείς από πριν. Οπότε την κάναμε αυτή την παράσταση, τελικά δεν ήρθανε. Πήγαμε βέβαια το καλοκαίρι, 4 χρόνια μετά, οπότε ήταν μια συνάντηση που έγινε πολύ σωστά, 4 χρόνια μετά. Έτσι, δηλαδή, σύμφωνα με την αίσθηση που έχουμε για το χρόνο, ήταν μια χαρά. Έγινε δηλαδή εν τέλει. Και μία άλλη που είχε προηγηθεί και που για μένα είναι πολύ ορόσημος, πώς σκέφτομαι για το θέατρο και μου άλλαξε πολύ τον τρόπο σκέψης, ήταν το με τις Μέλισσες ή με τους Λύκους, που είχαμε κάνει λίγες μέρες πριν τη δίκη, που πάλι ήταν μία παράσταση που βασιζόταν στο κείμενο του Καμπαγιάννη, σε αυτό που έχει βγει κιόλας, που ήταν η αγόρευσή του στη δίκη της Χρυσής Αυγής. Και πάλι θέλαμε να είναι κοντά στην ημερομηνία που θα πάρθει η απόφαση, οπότε και πάλι δεν ξέραμε πότε θα γίνει. Και πάλι ήμασταν τώρα θα το κάνουμε, όχι μετά θα το κάνουμε, γιατί θέλαμε να γίνει μαζί, ας πούμε, να πέσουμε μαζί. Οπότε έγινε όντως αυτή κοντά στη δίκη, τα καταφέραμε, και έγινε σαν ένα γεγονός πριν από τη δίκη,
πριν από την απόφαση, που ήταν ένα κομμάτι, ας πούμε, των διαφορετικών πολιτικών γεγονότων που γινόντουσαν εκείνη την περίοδο για αυτό. Οπότε μέσα στο χώρο ήρθαν οι μάρτυρες της δίκης, ήρθε ο Καμπαγιάννης, ήρθαν πρόσωπα, ας πούμε, η Μάγδα Φίσα κτλ. Επομένως, αυτό έγινε κάτι παραπάνω από δημόσιο για μένα. Δηλαδή, ήταν κάτι παραπάνω και από δημόσιος χώρος και από δημόσια σφαίρα και από δημόσιους λόγους. Ήταν κομμάτι της πραγματικότητας. Δηλαδή, ήταν ένα πράγμα που γινόταν τότε, σε εκείνη τη στιγμή. Οπότε μετά, όταν πάρθηκε η απόφαση, αλλάξαμε το έργο. Δεν μπορούσε να είναι το ίδιο έργο. Δηλαδή, πήρε η απόφαση, τέλος πάντων, κομμάτι μέσα στην παράσταση. Και ήθελα να σταθώ πιο πολύ σε αυτά τα δύο, γιατί νιώθω ότι αυτή η ερώτηση που μας κάνετε έχει πάρα πολύ να κάνει και με τους όρους της παραγωγής, δηλαδή με το πώς δουλεύουμε. Με το πώς δουλεύουμε και με το αν πρέπει διαρκώς να συνομιλούμε ή να ερχόμαστε, ας πούμε, σε μια συμφωνία με ιδρύματα και θεσμούς οι οποίοι έχουν και αυτοί το δικό τους, ας πούμε, τη δική τους ατζέντα, ή να κόβουμε εισιτήρια, ακόμα χειρότερο. Το οποίο και αυτό μετά πρέπει να είναι Instagrammable, ας πούμε, η παράσταση, ή δεν ξέρω, πρέπει να παίζει κάποιος γνωστός. Είναι δηλαδή μια κατάσταση η οποία εξ αρχής νιώθω ότι στην τέχνη μας κάνει κοντά τα ποδάρια της, ας πούμε, για το πόσο μπορεί να παράξει μια κοινωνική αλλαγή και πόσο μπορεί αυτό να μην παίρνει και από το καλλιτεχνικό. Γιατί, ας πούμε, σε αυτές τις δύο, σας λέω, δεν έχουμε κάνει φωτογραφίες να σας δείξω, γιατί δεν μας ενδιαφέρει καθόλου αυτό. Και πήρε από την καλλιτεχνική παραγωγή. Δηλαδή, κάναμε εκπτώσεις στο καλλιτεχνικό. Δεν είχαμε τους σπόρους, το χρόνο, την ελευθερία αυτό να γίνει μαζί. Δηλαδή, και να είναι ένα πολιτικό συμβάν και να είναι καλλιτεχνικά κάτι που να πάει παρακάτω. Αυτό, λοιπόν, το χώρο, που ίσως κάποτε στο θέατρο μπορεί να τον καλύπταν οι καταλήψεις οι καλλιτεχνικές, νομίζω ότι τον έχουμε χάσει. Δηλαδή, ένα χώρο που και να μπορούμε να παρεμβαίνουμε πολιτικά και να γίνεται κάτι ουσιαστικό, αλλά να είναι και καινοτόμο και ριζοσπαστικό και ερευνητικό, ας πούμε, καλλιτεχνικά το έργο, χωρίς να πρέπει να είμαστε ανάμεσα, ας πούμε, είτε από πολύ γκερίλα καταστάσεις που περνάνε και στα ψηλά καμιά φορά, είτε στα ιδρύματα, είτε στα εισιτήρια. Δηλαδή αυτό το τρίγωνο των Βερμούδων. Αυτό νομίζω. Δηλαδή αυτή η ερώτηση έχει να κάνει πολύ με την καλλιτεχνική παραγωγή και τις συνθήκες δουλειάς. Άντε, πιάστο και τρέχατο τώρα αυτό. Από πού να το πιάσεις στο δημόσιο? Γιατί είπατε πάρα πολύ ωραία πράγματα που είπατε, δημόσιο, κοινωνική αλλαγή. Είπες κάτι δημόσιο, κάτι παραπάνω από δημόσιο, ένα κομμάτι πραγματικότητας. Αυτό δεν είναι το δημόσιο. Το παραπάνω από το δημόσιο είναι δημόσιο. Όταν μιλάμε για το δημόσιο και για το χώρο και για αυτό που ήρθαμε να μιλήσουμε, λέω εγώ, ποιο δημόσιο? Ο δημόσιος χώρος στην Αθήνα είναι όντως δημόσιος? Η Αθήνα, έχω την εντύπωση, ότι έχει από τις πιο άσχημες πλατείες στον κόσμο. Αν πάτε απέναντι από το Ρέξ, εκεί που είναι μέσα στο υπάρχει μια πλατεία που δεν πατάει άνθρωπος. Η πλατεία Κοτζιά νομίζω ότι είναι... Ναι, Σάντα Ρόζα, η πλατεία δικαιοσύνη. Η πλατεία Κοτζιά ήταν, μόνο τη βλέπει μόνο ένας δήμαρχος από πάνω, σαν ένα Λουδοβίκος. Δεν υπάρχει δημόσιος χώρος. Δεν υπάρχει, αλήθεια. Είναι ένα πέρασμα. Όπως αν ρωτήσουμε αν ένα μόλι είναι δημόσιος χώρος. Κάτε με όχι. Είναι μια περατζάδα καταναλωτών. Δεν υπάρχει κάτι το δημόσιο εκεί. Απλώς περνάς. Το δημόσιος χώρος είναι κάτι άλλο. Είναι μια συγκέντρωση. Είναι μια συνήθεια. Είναι μια έκφραση. Παλιά η Ομόνοια, τα καφενεία, τις φωνές της. Ο κόσμος ήταν στο δρόμο και συνομιλούσε και μπορεί να βάλει τις φωνές για κάτι και θα μαζευτούν να τον ακούσουν. Ο δημόσιος χώρος, ειδικά στο κέντρο της Αθήνας, κατ' εμέ δεν υπάρχει. Έχει αλωθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό. Επίσης, λίγο, αν ανατρέξω λίγο στο θέατρο, υπήρχαν δεκαετίες πριν, ίσως όχι πολλά χρόνια, που όταν έλεγες τη λέξη δημόσιο, σου λέγανε ναι, όχι, μην μου το λες αυτό. Ή και σε πολλούς ακόμα λέμε για κάτι δημόσιο και λέει τι είναι αυτό?
δεν το θέλω, είναι κάτι παλιό, κάτι που δεν μου χρειάζεται. Συνομιλώ ιδιωτικά. Είτε είμαι σε ανοιχτό, είτε μπροστά σε 10.000, είτε σε 5, είτε σε έναν άνθρωπο, και από εκεί είναι αυτό το δημόσιο, είναι κάτι ξένο, κάτι εχθρικό. Γι' αυτό αυτή η χώρα που βγαίνει στη ρητορική δεν έχει ποτέ στα μαθήματά της μάθημα ρητορικής. Που έχουν άλλες χώρες, το να συνομιλούμε μεταξύ μας. Υπάρχουμε μεταξύ μας, κρυφά. Σε κάτι στοές, μέσα στα σπίτια μας, μέσα στην ιδιωτικότητά μας, μέσα από φιλότιμο πολλών ανθρώπων να βρεθούν, μέσα από παρέες, μέσα από στιγμές. Ο χώρος γίνομαι μας πυρπολείται και εμείς κρυβόμαστε. Κρυβόμαστε όλο και περισσότερο. Ο δημόσιος χώρος συνέχεια αλλάζει, γιατί μάθαμε λίγο και σε αυτή τη χώρα μια απέραντη θρηνοδία. Δεν μάθαμε τη λέξη αλλαγή. Έκλεινε, ας πούμε, ένα ζαχαροπλαστείο και θρηνοδούσαμε. Γιατί κλείνει μετά από... Μα είναι 20 χρόνια νεκρό. Όπως και πολλοί άνθρωποι και πολλές ιδέες δίπλα μας είναι πάρα πολλά χρόνια νεκρά. Ζούσαμε πάνω στη στιγμή της κηδείας τους. Και ακόμη εκεί δεν θέλαμε να αλλάξουμε. Δεν θέλαμε να αλλάξουμε που πάμε και του είμαστε. Και αυτό αλλάζει από μόνο του. Και αν δεν τα αλλάξει εσύ, θα στα αλλάξει κάποιος άλλος και θα στο πάρει. Πάντα έλεγα σε ένα νέο παιδί ή στο μάθημα, όταν έπαιζε ένα ρόλο, ότι έλεγα, καταλαβαίνεις παιδί μου, ότι αυτό που κάνεις δεν είναι ρόλος. Είναι δικαίωμα ενός ανθρώπου. Άμα δεν ξεκινήσει από εκεί, το ξύμα της άνοιξης, ξέρω εγώ, ένα νέο παιδί, ότι έχει δικαίωμα να ζήσει, να ερωτευτεί. Έτσι είναι. Σφαγιαστήκαν πάρα πολλοί άνθρωποι για αυτά τα δικαιώματα. Έχει χυθεί πάρα πολύ αίμα. Αλλά κάθε λέξη, κάθε φράση, κάθε παράσταση είναι ένα δικαίωμα να υπάρχουμε. Όπως και μόνο εμείς θέλουμε. Όχι να μοιάσουμε με μια άλλη παράσταση. Η Αθήνα να μοιάσει με μια άλλη πόλη. Είμαστε άμοιαστοι, δυστυχώς. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη μας ευτυχία. Όταν το καταλάβουμε αυτό, ίσως μπορέσουμε να χτίσουμε κάτι δικό μας, που θα είναι φύση, δημόσιο και ελληνικό. Όμως που κοιτάει και νόμω ότι πρέπει να κρατάω τον χρόνο, τώρα θα κλέψω χρόνο. Και θέλω να κάνω και εγώ μια ερώτηση. Τότε στην τελευταία φράση. 5 λεπτά. Αυτός μου κάνει άμα σας ζητούσα να δημιουργήσετε μια παράσταση για την Αθήνα του μέλλοντος, τι θα επιλέγατε? Ως θέμα, ως εικόνα. Και βάζω από την αρχή, δεν είμαι ήθελα. Στην μια απόλυτη ελευθερία και δεν είμαι σε ενδιαφέρον και εισιτήρια. Έχω ξαναβρεθεί σε χώρο, έχει ξανασυζητηθεί αυτή η ερώτηση, Νικόλα, από ένα συνέδριο, αν δεν κάνω λάθος, στο Παρίσι, που είχε τεθεί ένα τέτοιο ερώτημα. Σε εμάς καθημερινότητα, ναι. Δεν θυμάμαι σε τι αναφέρεσαι. Βέβαια, δεν έχω σκεφτεί κάτι. Θυμάμαι το συζητούσα σε ένα άλλο. Δεν έχω κάτι στο μυαλό. Αυτό που θέλω να πω λίγο για να σχολιάσω το τέλος των προηγούμενων τοποθετήσεων είναι ότι, και θα έρθω σε αυτό που ρώτησες, είναι ότι το θέατρο που λέει ο Δημήτρης ότι είναι ένας δημόσιος χώρος είναι ο μοναδικός, για μένα, αδιαμεσολάβητος χώρος πλέον. Δηλαδή είναι ο μοναδικός πλέον χώρος μέσα στην πόλη που οι άνθρωποι συναντιούνται σε παρόντα χρόνο. Και πλέον η συνάντηση αυτή καθεαυτή έχει γίνει πιο σημαντική από αυτό που θέλει να φέρει σαν νόημα, σαν περιεχόμενο. Και επειδή είναι δημόσια, έχει δυνατότητα εμπρόσθετης της δράσης, που αυτό επίσης το κάνει εξίσου σημαντικό. Αλλά, ναι, δεν ξέρω. Θα πήγαινα στις ελιές στην Ακαδημία Πλάτωνος. Θα πήγαινα να βρω, ναι, το Κηφισό, π.χ. Δηλαδή θα πήγαινα σε κάτι που είναι
συνυφασμένο με το Αττικό τοπίο, το οποίο αυτή τη στιγμή συνήθως, από τη δική μου διαδικασία, είναι θαμμένο, βρώμικο, είναι σε βιομηχανική περιοχή, σε περιοχή μεταποίησης, αν και έχω την αίσθηση ότι η Δυτική Αθήνα αυτή τη στιγμή είναι σε μια τεράστια αλλαγή, δηλαδή σε 5 χρόνια δεν θα την αναγνωρίζουμε, οπότε δεν προλαβαίνω. Ή θα πήγαινα σε ένα αφήγημα πάρα πολύ σήμα κατατεθέν της Αθήνας, όπως είναι ο Παρθενώνας, ας πούμε, για σε πολλά εισαγωγικά να του αλλάξω τα φώτα. Δηλαδή να ξαναβρω, να γεννήσω, να δημιουργήσω ένα σημενόμενο, ένα αφήγημα, δεν ξέρω, να γίνει τσίρκο, ας πούμε. Όχι τσίρκο, Λούνα Πάρκ. Να βάλουμε ένα τροχό εκεί. Αλλά τώρα τα αυτά όλα είναι πάρα πολύ από το κεφάλι. Να απαντήσω. Βάλε θέλεις το κεφάλαιο. Την έχω ήδη κάνει, ήταν το τέλος της παράστασης. Λίγο πιο κάτω, δεξιά. Athens Capital. Ωραία. Σκεφτείτε τη Βάλια να είναι κάτω, τον Αντώνη να, τον Αντώνη να λείπει και αυτά τα κάγκελα, φωτισμένα σωστά, δημιουργούν τη σκιά του Παρθενώνα. Δώστε πάνω λεπτό. Είμαι προετοιμασμένος. Όχι η Αθήνα. Η πόλη δεν είσαι εσύ. Δεν σε λένε Αθήνα. Η πόλη δεν έχει το όνομά σου. Δεν είσαι το κέντρο και οι πλατείες της. Οι λεωφόροι, οι χαμένοι, τα αδιέξοδα. Δεν έχεις λόγο να μένεις εδώ, να πνίγεσαι, να περιμένεις ότι η φωτιά, μια φωτιά, θα τα εξαγνίσει όλα. Δεν χρειάζεται να περιμένεις. Η πόλη είναι νεκρή. Η Αθήνα είναι νεκρή. Θάβεται καθημερινά στα υπόγεια των κτηρίων της. Η Αθήνα είναι ενταφιασμένη μέσα στον ίδιο της τον εαυτό. Όχι πολύ φάντασμα, όχι πολύ πτώμα, πολύ φέρετρο. Η Αθήνα είναι το φέρετρό της. Δεν έχεις λόγο να την ακολουθείς. Δεν είσαι νεκρός. Ακόμα δεν είσαι νεκρός. Δεν έχεις λόγο να υπομένεις την καθημερινή βία της μη βίας, τον κίνδυνο να μην συμβεί απολύτως τίποτα. Δεν έχεις λόγο να πνίγεσαι στη βροχή. Δεν έχεις λόγο να κρύβεσαι, να φοβάσαι να βγεις μπροστά, να μείνεις πίσω, να περιμένεις ότι θα γνωρίσεις εκείνον, εκείνη, εκείνο που θα είναι αλλιώς, που θα περιμένει. Δεν χρειάζεται να περιμένεις αυτόν που θα σε περιμένει και που θα συνθλίψει μια μέρα το κεφάλι σου κάτω από το ζενικό κίτρινο φως των εξαρχείων, επειδή άργησες, επειδή του είχες πει αυτό που κατάλαβε και εσύ δεν εννοούσες. Δεν χρειάζεται να μένεις στην Αθήνα. Η Αθήνα δεν μένει πια εδώ. Η Αθήνα δεν είναι πλέον στην Αθήνα. Η Αθήνα πέθανε. Η Αθήνα ήταν πάντα νεκρή. Ζόμπι που τρέχουν πεινασμένα για παρόν. Μια πόλη σε αϊπνία. Μια πόλη αγρύπνια. Ιερά και καταπνικτική. Πάλι καλά που έχει ήλιο. Πάλι καλά που καίει αυτός. Πάλι καλά που καίγεσαι, Αθήνα. Αθήνα, πόλη του φωτός. Η Αθήνα καίγεται. Μένει ξάγρυπνη και καίγεται σε μια φωτιά που δεν ανάβει. Η Αθήνα φλεγόμενο φέρετρο. Στις τάχτες της αναζητούν δόντια από μάρμαρο. Αθήνα, πόλη των νεκρόφιλων. Δεν είσαι νεκρός. Δεν έχεις κανέναν λόγο να καίγεσαι. Να φλέγεσαι σου αξίζει. Η Αθήνα δεν σου αξίζει. Η Αθήνα δεν σου ανήκει. Η Αθήνα δεν σου ανήκει περισσότερο από όσο δεν της ανήκεις κι εσύ. Η Αθήνα δεν υπάρχει. Ποτέ δεν υπήρξε. Μάταιη ανασκαφή σε ψεύτικα ερείπια. Αθήνα, ντοκουμέντο της καταστροφής. Τοπίο στην ομίχλη της ταυτότητας. Η Αθήνα δεν είναι η Αθήνα. Εσύ δεν είσαι η Αθήνα. Δεν έχεις λόγο να παριστάνεις το πτώμα σε ένα φέρετρο που καίγεται, νομίζοντας πως εσύ δεν θα καείς. Η Αθήνα να καεί. Η Αθήνα. Όχι εσύ. Όχι. Όχι η Αθήνα.
Λοιπόν, για την Αθήνα στο μέλλον, εγώ αυτό που θα έκανα, επηρεασμένη από το έργο που γράφω τώρα που είναι για την κλιματική κρίση, θα ήταν, δεν ξέρω αν ξέρετε την ιστορία του χρυσού δίσκου, του Golden Disk που έστειλε η NASA με το Voyager σε τροχιά στο διάστημα και μέσα έχει κάποια στοιχεία, ας πούμε, του ανθρώπινου πολιτισμού. Που τα έστειλε με τη λογική να επικοινωνήσει με τον εξωγήινο πολιτισμό και να του πει τι είμαστε και ποιοι είμαστε. Και έχει και κάποια κομμάτια, ας πούμε, μουσικά. Οπότε, σε αυτό το έργο που θα έφτιαχνα εγώ, είναι μετά από πολλά χρόνια, όχι πολλά, νομίζω 100 χρόνια, αλλά για κάποιο λόγο η Αθήνα και όλη η γη είναι κάτω από τη στάθμη της θάλασσας, δεν υπάρχει πια ανθρώπινος πολιτισμός. Κάποιοι εξωγήινοι έχουν βρει αυτό το Golden Disk και έχουν ακούσει αυτά τα μουσικά κομμάτια, τα κλασικά και αυτά, και έρχονται στην Αθήνα. Και εκεί, όπως ψάχνουν να τα βρουν, βρίσκουν διάφορα πράγματα που έχουμε κάνει εμείς εδώ και βάζουν έτσι, βρίσκουν ένα μουσικό κομμάτι με κάποιον τρόπο εκεί μέσα στη θάλασσα και ακούγεται ξαφνικά Βασίλης Καράς, κάτι τελείως άλλο. Ναι, και λέμε, τι γίνεται εδώ. Εμείς άλλο περιμέναμε. Άλλο είχαμε ακούσει στο τέτοιο. Έτσι θα ήταν το έργο μου για την Αθήνα στο μέλλον. Και χορεύουν οι εξωγήινοι Βασίλη Καρά. Τώρα τι να σου πω, η Αθήνα χωρίς εμένα θα είναι. Αυτό που μου θύμισε λίγο είναι και το Voyager. Όταν η NASA έστειλε το Voyager, αυτό το δίσκο, το γνωρίζουμε λίγο πολύ όλοι μας. Αποφάσισε να φτιάξει ένα δίσκο μόνο τον ανθρώπινο πολιτισμό, να το εξαποντήσει στο διάστημα, μήπως κάποια στιγμή στην αιωνιότητα κάποιοι τη συναντήσουν και μάθουν τι είμαστε. Το έφτιαξε. Μάλιστα τους έλειπε αλουμινόχαρτο. Όντως στο διαστημόπλιο και λέει πήγαινε όντως. Πήγαινε στο σούπερ μάρκετ απέναντι και πάρε αλουμινόχαρτο και φτιάξε. Και όπως ήταν οι επιστήμονες, αυτό ήταν το 60 κάτι, νομίζω. 67. Είπαν επιστήμονες δεν πρέπει να πούμε στον κόσμο μια συνέντευξη τύπου τι κάνουμε, μαζέψαμε όλο τον ανθρώπινο πολιτισμό και λέει ναι, να δώσουμε, να πούμε. Και μας δώσανε έτσι καλή ώρα σε μια αίθουσα εδώ. Αλλά αυτός που κλείσε τη συνέντευξη είχε ξεχάσει ότι στον από πίσω τοίχο γινόταν ένας ουγγρικός γάμος. Ταυτόχρονα. Δηλαδή, την ώρα... την ώρα που μιλάγανε για το τι κάναμε να στείλουμε στην ανθρωπότητα, την ώρα του σιώντουσαν τα πατώματα από κάτι άλλο. Αυτό είναι ένα μέλλον. Πάντα κάποια αλήθεια κάπου θα συμβαίνει και γύρω θα ακούγεται κάτι άλλο. Εγώ το μόνο που σκέφτηκα είναι τα συντριβάνια. Κάτι σε συντριβάνει. Αυτό. Γιατί είναι το μεγαλύτερο σε συντριβάνει. Αναστασία, ο λόγος εξέλιξε δεν μόνο θέλει ότι κάποιος Ναι. συνεδρίου, θα μας πεις πόσο χρόνο έχουμε, βλέπεις πολύ. Ναι, νομίζω ότι θα δώσουμε. Δεν έχει νόημα να μακρηγορήσω. Εγώ σας λέω, έχω κρατήσει εδώ πέρα, έχω τελειώσει το τετραδιάκι μου με διάφορα. Έχω κάνει κάτι σημειώσεις, σχηματάκια από εδώ, από εκεί που δεν σχολιάζει τίποτα άλλο. Αλλά να δώσουμε λίγο το λόγο για κάποιο σχόλιο, ερώτηση, μια-δυο ερωτήσεις. Νομίζω έχουμε χρόνο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο σχόλιο. Ή να μας πείτε εσάς η παράστασή σας του Αθήνα του μέλλοντος, πώς θα είναι, δεν ξέρω. Πάντως εγώ βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον στις τοποθετήσεις και είμαι σίγουρη ότι έχει μαζέψει η Αναστασία ένα πάρα πολύ υλικό για να προχωρήσει και θα έχω και τη χαρά να το φωτοδιάσουμε και να το ξαναφωτοδιάσουμε πολλές φορές. Αλλά θέλω να πω επίσης ότι χάρηκα πάρα πολύ για τις απαντήσεις τώρα στο τέλος. Γιατί ένας προβληματισμός που το συζητάμε και με φοιτητές και φοιτητές που ασχολούνται με αυτά τα θέματα και στις διαδρομές τους τώρα, είναι ότι
η Αθήνα του μέλλοντος, αναπαραστατικά, συνήθως είναι μια δυστοπία. Συνήθως είναι μια προβολή στο μέλλον αυτό που συμβαίνει σήμερα, ακόμα χειρότερα, με σκόπο να κάνουμε μια κριτική απέναντι σε αυτό που έχουμε. Αλλά είναι πολύ σημαντικό πέρα από αυτό και μια utopia, κάτι να σκεφτούμε κάτι άλλο, να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Και νομίζω ότι οι κουβέντες αυτές στο τέλος δώσαν ένα υλικό για κάπως πιο αισιόδοξη ματιά και σκέψεις για να συνθέσει κανείς μέσα από αυτή τη συνύπαρξη που προσπαθούμε να κάνουμε ένα διαφορετικό κόσμο. Για μένα το να γίνει Αθήνα μουσουλμανική πόλη είναι ουτοπία. Ένα ωραίο μέλλον. Ωραία. Νομίζω πρέπει να δώσουμε χρόνο και στο επόμενο session να προετοιμαστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.